Λοιπόν, γεια σας. Καλή χρονιά. Συγγνώμη για την καθυστέρηση, αλλά είναι κάποια αναγκαία, γιατί ξέρετε ότι όταν προβάλλεται αυτό στο YouTube μετά, πάρα πολλοί που δεν θα ήθελαν να έρχονταν σε επαφή με το θέμα, μπορούν να το κάνουν και είναι τα σύγχρονα μέσα. Λοιπόν, ευχαριστούμε που είστε εδώ. Και εμείς το ίδιο, περισσότερο. Ωραία. Εμείς περισσότερο. Όχι, όλοι, είναι κοινό αυτό. Το ότι εμείς, ας πούμε, εγώ 14 χρόνια το κάνω έτσι ακτιβιστικά και φιλοκερδώς αυτό, όπως και οι υπόλοιποι καθηγητές που έρχονται, οφείλεται στο ότι υπάρχει ενδιαφέρον αφενός και αφετέρου μαθαίνουμε και εμείς μέσα από την πρόσκληση τόσων ιστορικών. Από εδώ έχουν περάσει αυτά τα 14 χρόνια οι σημαντικότεροι ιστορικοί της σημερινής Ελλάδας. Αυτό είναι το πολύ εντυπωσιακό. Αυτό είναι πλούτος και για μας τους ίδιους. Δηλαδή, πολλοί λένε, μα γιατί το κάνετε, ας πούμε έτσι. Όχι, το κέρδος είναι τεράστιο. Το κέρδος είναι πολύ μεγάλο. Φανταστείτε για μας. Σας ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά. Λοιπόν, παίρνω το λόγο για όλους μας. Και η σημερινή συνάντηση βεβαίως γίνεται σε ένα νέο πολιτικό πλαίσιο, μιας και έχει αλλάξει η δημαρχιακή διοίκηση και έχουμε την χαρά και την τύχη, για πρώτη φορά εγώ την έχω στα 14 χρόνια, να μας επισκέπτεται θεσμικά ένας αντιδήμαρχος, ο Χρήστος ο Καλός, τον οποίον τον καλούμε να πει έτσι δύο λόγια και να ξεκινήσουμε αυτόν τον κύκλο. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Αρτζίδη. Δεν έχω συνηθίσει να με προσφωνούν, συνήθως προσφωνώ εγώ. Είμαι στο Δήμο από το 1998, εκλεγμένος σε θέσεις ευθύνης, ποτέ στον πολιτισμό, αλλά σε άλλα μετερίζια. Στο προεκλογικό μας πρόγραμμα, που βγάλαμε όλοι μαζί με επικεφαλής του κ. Ξυπολιτά, τον νέο δήμαρχο, δώσαμε ιδιαίτερη σημασία και βάρος στον πολιτισμό. Γι' αυτό τον λόγο, σαν παλιός και έμπειρος, με παρακάλεσε, επειδή έχουμε πάρα πολλά πράγματα να τρέξουμε και θα δείτε στο μέλλον αρκετά από αυτά, με παρακάλεσε να λάβω αυτό το τομέα και το έκανα ευχαρίστως. Το πρώτο μου μέλημα, δεν σας κρύβω, ήταν το Ελεύθερο Πανεπιστήμιο. Γιατί είναι ένας θεσμός ο οποίος τρέχει εδώ και 19 χρόνια. Άλλοι έχουν προσφέρει ογκόλοι τους και άλλοι βάλαν λιθαράκια. Όλοι μαζί το κάνουμε αυτό. 19 νομίζω, να θυμάμαι καλά. Βασική όμως είστε εσείς. Δείξατε με την παρουσία σας ότι αγκαλιάζετε αυτό το θεσμό. Έχουμε αξιόλογους ομιλητές. Πιστεύω ότι είμαστε από τα καλύτερα ελεύθερα πανεπιστήμια στην Ελλάδα. Η μεταλαμβάνευση των γνώσεων και η συνεχής παρακολούθηση είναι πολύ βασική για όλους μας, από μικρές ηλικίες έως μεγάλες. Γι' αυτό και εμείς τρέξαμε λιγάκι, με πολλή αγωνία μάλλον, διότι οι αλλαγές οι οποίες γίνανε σε πλαίσιο νομικό και θεσμικό ήταν πάρα πολλές. Με αγωνία τις τελευταίες 15 μέρες προσπαθήσαμε να οργανώσουμε και να φτιάξουμε ένα πρόγραμμα. Όταν είμαστε έτοιμοι, πήραμε τους καθηγητές, οι οποίοι ομολογώ ότι ανταποκριθήκανε αμέσως. Αλλά και εσείς επίσης, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για την περιουσία σας. Να μην ενισχύετε, να είσαστε σίγουροι ότι αυτό θα συνεχίσει, θα το εμπλουτίσουμε. Περιμένουμε απόψεις και προτάσεις από όλους σας και οπωσδήποτε η κριτική. Γιατί η κριτική δεν υπάρχει καλή ή κακή. Όποια κριτική και είναι, αυτή θα μας βοηθήσει να διορθωθούμε ή να διορθώσουμε τυχόν λάθη. Καλή παρακολούθηση, καλή συνέχεια. Κύριε Αρτζίδη, ανοίγετε την καινούργια περίοδο. Σας αγαπάει ο κόσμος. Και είσαστε από τους καλύτερους ομιλητές από ό,τι έχω πληροφορηθεί. Να είστε καλά. Να είστε καλά. Λοιπόν, ευχαριστούμε τον κύριο Καλό και χαιρόμαστε ότι δηλώνει εδώ δημοσίως ότι θα τον έχουμε συμπαραστάτη. Και αυτό είναι πολύ ενθαρρυντικό για μας. Και επίσης είναι πολύ σημαντικό και το ότι έρχονται και πολύ σημαντικοί άνθρωποι όπως είστε όλοι εσείς. Εντάξει, πολλοί είναι συγγραφείς. Να βλέπω την κυρία Έλσα Γαλανίδου, η οποία είναι κορυφαία λαογράφος και φιλόλογος. Ο κύριος ο Χρήστος Αλεξόπουλος, που είναι επίσης συγγραφέας. Καλά, εντάξει, είναι και ένα πρότυπο για τον κύριο Αλεξόπουλο. Λοιπόν, και ίσως είναι και η Ντόρα Ιβακυρτζή, η οποία έχει κάνει μια καταπληκτική δουλειά τελευταία με αφορμή της κρίσης. Την είχαμε παρουσιάσει και εδώ και πολλοί άλλοι. Είμαστε έτσι χαρούμενοι γιατί πραγματικά και εσείς υπάρχει μια διαδραστική σχέση, ισότιμη διαδραστική σχέση. Λοιπόν, τώρα μπαίνουμε στο κυρίως θέμα μας, αυτό για το οποίο κληθήκατε σήμερα, να μιλήσουμε για τον Πόντο. Δεν έχουμε κάνει έτσι αυτόνομη παρουσίαση ιστορική του Πόντου μέσα στο πλαίσιο του μικρασιατικού ζητήματος, δηλαδή όλων εκείνου του μετέχμιου
1423 ουσιαστικά, που είναι το κύριο μετέχμιο που καθόρισε τον κόσμο μας, τις σημερινές γεωπολιτικές ισορροπίες, αλλά και εμάς τους ίδιους ως νεοελληνικό πληθυσμό. Λοιπόν, έχουμε δύο έτσι ενότητες θα λέγαμε. Η πρώτη θα είναι, εγώ θα προσπαθήσω μέσα από τις διαφάνειες, τις οποίες τις έκανα έτσι, τις μπάζεψα και έχουν έναν έτσι εποπτικό χαρακτήρα, γιατί πραγματικά είναι άγνωστες περιοχές, άγνωστη ιστορία, με αφορμή δύο εκδηλώσεις που κάναμε στη Σπάρτη και στην Τρίπολη, που επίσης είχαν πολύ μεγάλο ενδιαφέρον όσον αφορά την ανταπόκριση από τον κόσμο. Οπότε με βάση αυτό θα αποκτήσουμε έτσι μια ιστορική, θα λέγαμε, αντίληψη του για ποιο πράγμα μιλάμε. Και στη συνέχεια ο κύριος Χρήστος Γαλανίδης, ο οποίος είναι ο άνθρωπος κλειδί, είναι ο πρόεδρος της Επιτροπής Ποντιακών Μελετών, ενός κορυφαίου θεσμού που δημιούργησαν πια οι πρόσφυγες στην Ελλάδα το 1927, με πρωτοβουλία του Χρύσανθου Τραπεζούντος, του μετέπειτα Αρχιεπισκόπου Αθηνών, του οποίου του έλαχε ένας ιστορικός ρόλος στην περίοδο της κατοχής. Αρνήθηκε να ορκίσει την κυβέρνηση των Κουίσλινγκ, δηλαδή των συνεργατών, και βεβαίως εκδιώκθη και στη θέση του ανέλαβε ο Δαμασκηνός. Είναι όμως πολύ σημαντική και η δική του παρουσία, η δική του συγγραφική έτσι, περιγραφή του πόντου, το βιβλίο, το ένα ογκώδες βιβλίο Αυτοκρατορία Τραπεζούντος, είναι πραγματικά το βασικό βιβλίο για να μελετήσεις από την αρχαιότητα έως τις μέρες της προσφυγιάς μια από τις πιο σημαντικές κοιτίδες του μεσαιωνικού ελληνισμού, που τη άκρη της φτάνει μέχρι σήμερα. Λοιπόν, πάμε τώρα να δούμε. Λοιπόν, αποκαταστάθηκε, συγγνώμη πάλι, σήμερα είχαμε κάποιες τεχνικές δυσκολίες. Λοιπόν, πάμε να δούμε για ποιο χώρο μιλάμε. Αυτή είναι η Μικρασιατική Χερσόνησος, αυτός είναι ο ιστορικός πόντος. Αυτός είναι ένας χάρτης του Οκτωβρίου του 17, του 18 μάλλον, είναι από τους πρώιμους χάρτες όταν υπήρξε ένα κίνημα για να δημιουργηθεί η δημοκρατία του πόντου. Λοιπόν, αυτός είναι ο πόντος. Να σας πω έτσι κάποιους αριθμούς για να έχουμε εικόνα όλης εκείνης της εποχής, που είναι εντελώς διαφορετική από τη σημερινή εικόνα. Αυτός λίγο πολύ είναι και ο χάρτης που σήμερα είναι η Τουρκία. Τότε ήταν κομμάτι της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Σε αυτό το χώρο που καταλαμβάνει σήμερα η Τουρκία κατοικούσε ένας πληθυσμός 10 με 12 εκατομμύρια, μεικτοί. Μουσουλμάνοι, Χριστιανοί, Έλληνες, Αρμένοι, Κούρδοι, Λαζοί, Κυρκάσοι, Τουρκόφωνοι, ό,τι θέλετε. Ήταν ένα αμάλγαμα, θα λέγαμε, πληθυσμών, θρησκειών και γλωσσών. Σε 12 εκατομμύρια λοιπόν, ξέρουμε σήμερα, υπολογίζουμε ότι οι Έλληνες ήταν περίπου 2,2 εκατομμύρια στο χώρο της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας το 1914. Την ίδια εποχή στην Ελλάδα, στην ελεύθερη Ελλάδα, ο πληθυσμός ήταν 4,5 με 5 εκατομμύρια. Βλέπετε πόσο μικρές είναι τότε οι διακυμάνσεις. Ξέρουμε σήμερα ότι ο συνολικός αριθμός των αγνοουμένων μας στην περίοδο 14, 22, 23 είναι περίπου 780.000. Είναι ένας αγνοούμενοι. Δεν ξέρουμε πόσοι από αυτούς εκτελέστηκαν, δολοφονήθηκαν, πέθαναν στην εξορία, πέθαναν κατά την άφηξή τους στην Ελλάδα, πέθαναν στην προσφυγιά, εξισλαμίστηκαν. Είναι μια εξαιρετική μελέτη των Αλεξανδρή Κιτρομιλίδη με βάση τις επίσημες απογραφές που έχουμε. 780.000 πάντως είναι η βάση των αγνοουμένων σε όλο το χώρο των Ελλήνων της Καθημάς Ανατολής. Κυρίως στη Μικρά Ασία, χωρίς την Ανατολική Θράκη, που εκεί είναι μια άλλη μελέτη. Για το χώρο λοιπόν αυτό που βλέπουμε, σε ένα πληθυσμό 2,2 εκατομμυρίων έχουμε 780.000 αγνοούμενους. Ο ιστορικός πόντος έχει περίπου 450.000 Έλληνες, εκ των οποίων ο κύριος όγκος κατοικεί στον δυτικό πόντο, στην περιοχή της Αψούντας. Τρεις είναι οι περιοχές στην Οθωμανική Αυτοκρατορία τότε, που οι Έλληνες ήταν ίσοι ή λίγο περισσότεροι από τους μουσουλμάνους. Η πόλη της Μύρνης, το 14 πριν ξεκινήσουν τα γεγονότα, η πόλη της Μύρνης, η Ανατολική Θράκη και ο Δυτικός Πόντος. Στον Ανατολικό Πόντο, που είναι ο πιο γνωστός, είναι ο Ελληνόφωνος, από εκεί έρχεται η Λύρα, ο Κεμετζές κλπ. Οι Έλληνες ήταν της τάξης του 20%. Βεβαίως, οι περισσότεροι μουσουλμάνοι όμως ήταν επίσης ελληνόφωνοι. Αυτή είναι μια από τις ιδιομορφίες που μας έχει κληροδοτήσει αυτή η παράξενη ιστορία. Και μέχρι σήμερα αυτοί αναπτύσσουν μια δικιά τους διανόηση, προσπαθούν να εδραιώσουν τα ρωμαϊκά τους, είναι ελληνόφωνοι κλπ. Έχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον ακόμα έως σήμερα ο Πόντος. Τι συνέβη εκεί? Η ιστορία του είναι η ίδια ιστορία με την ιστορία της υπόλοιπης Μικράς Ασίας.
Βεβαίως το ότι είναι τόσο μακριά από το χώρο της κυρίως Ελλάδας, του ελεύθερου κράτους, έκανε αδύνατο το αίτημα της Ένωσης, την εποχή που θα μπορούσε τότε να συζητηθεί ποιο θα είναι το μέλλον μετά την κατάρρευση της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Γι' αυτό και οι πόντιοι διανοούμενοι, με ξεκάθαρη ελληνική εθνική συνείδηση, αποφασίζουν να υιοθετήσουν το αίτημα του δεύτερου ελληνικού κράτους, της δημοκρατίας του Πόντου. Το σημείο τομής για όλες τις εξελίξεις είναι το κίνημα των Νεοτούρκων. Έως τότε, όλο το δεύτερο μισό του 19ου αιώνα, που η Ελλάδα προσπαθούσε να συγκροτηθεί ως κράτος, στην Οθωμανική Αυτοκρατορία γίνανε κοσμοϊστορικές αλλαγές. Καταρχάς γίνεται το περίφημο Τανζιμάτ, όπως θα το λέγαμε η Οθωμανική Περεστρόικα. Για πρώτη φορά μετά από αιώνες, για πολλούς λόγους και εσωτερικής ορίμανσης αλλά και εξωτερικής πίεσης, η Οθωμανική αρχή, η υψηλή πύλη, εγκαταλείπτει τον Ισλαμικό νόμο, τη Σαρία, και υιοθετεί ένα αστικό δίκαιο δυτικού τύπου, όπου πλέον πια υπάρχει η πολιτιακή ιδιότητα του Οθωμανού, ανεξαρτήτως του αν ο άλλος είναι μουσουλμάνος, χριστιανός, ελληνόφωνος, τουρκόφωνος κλπ. Υπάρχει για πρώτη φορά μια δυνατότητα να αναπτυχθούν ισότιμα και οι μουσουλμάνοι και οι χριστιανοί. Και είναι μια εποχή βεβαίως μεγάλων οικονομικών αλλαγών παγκοσμίως. Στο χώρο της Ανατολής έρχεται ο απόϊχος της βιομηχανικής επανάστασης. Ανοίγουν για πρώτη φορά οι αγορές σε όλο τον κόσμο. Αυτές λοιπόν τις νέες οικονομικές ευκαιρίες ουσιαστικά θα τις αξιοποιήσουν οι παλιοί ραγιάδες. Και βλέπουμε μέσα από μια εκπληκτική πορεία οικονομικής ανόδου, που έχει και πολιτιστικό αντίκρισμα, εκπαιδευτικό αντίκρισμα, έως σήμερα το βλέπουμε στα οικοδομήματα που έχουν διασωθεί έτσι, από εκείνη την εποχή, τα οποία είναι πραγματικά μεγαλειώδη. Τα εκπαιδευτικά τους ιδρύματα, τα πάντα, οι εκκλησίες. Μέσα λοιπόν σε μια έτσι πραγματικά θυελλώδη οικονομική ανάπτυξη, οι παλιοί ραγιάδες, δηλαδή σε μια πορεία περίπου 60 ετών, θα αποτελέσουν τον κύριο όγκο της νεοδημιουργημένης Οθωμανικής αστικής τάξης. Βιομήχανοι, βιοτέχνες, έμποροι, μεταπράτες, τραπεζίτες κλπ. Στο μεγαλύτερο βαθμό είναι Έλληνες. Ξέρουμε σήμερα, έχουν γίνει τέτοιες μελέτες, είναι πλέον γνωστά όλα αυτά όσον αφορά την επιστημονική έρευνα, ότι το 1914, τις παραμονές των μεγάλων εξελίξεων, περίπου το 60% του επενδεδημένου Οθωμανικού κεφαλαίου ελέγχεται από Έλληνες της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Αυτό ερμηνεύει και γιατί οι Νεότουρκοι, δηλαδή αυτή η ομάδα των φανατικών εθνικιστών που θα καταλάβει την εξουσία στην Οθωμανική Θεσσαλονίκη το 1908, στοχοποιεί ακριβώς πια τα προοδευτικά αστικά στρώματα. Και έχουμε μια παραδοσιακή σύγκρουση μεταξύ προνεωτερικών στρωμάτων που εκφράζουν οι Νεότουρκοι, είναι ο στρατός, είναι η διοικητική γραφειοκρατία, και τα νέα στρώματα που αναπτύσσονται. Είναι μια κλασική διαδικασία συγκρούσεων που θα τη δούμε ακόμα και στο χώρο λίγο 30 χρόνια μετά της ίδιας της Γερμανίας. Στην πραγματικότητα ο ναζισμός εκφράζει αυτά τα προνεωτερικά αριστοκρατικά στρώματα, τα οποία πλέον βλέπουν με μεγάλη αμηχανία την αλλαγή των κοινωνικών συνθήκων. Λοιπόν, οι Νεότουρκοι πολύ νωρίς αποφασίζουν να επιλύσουν το πρόβλημα, το εθνικό πρόβλημα, σε εισαγωγικά πρόβλημα, γιατί αντικειμενικά σε μια ομαλή κοινωνία δεν είναι καθόλου πρόβλημα η οικονομική ανάπτυξη μιας ομάδας. Αποφασίζουν πολύ νωρίς, από τον Οκτώβριο του 2011, να επιβάλλουν, να μετατρέψουν την Οθωμανική Αυτοκρατορία σε καθαρό τουρκικό κράτος. Και αυτό το αποφασίζουν στη Θεσσαλονίκη. Αυτό είναι το εντυπωσιακό. Η Οθωμανική Θεσσαλονίκη είναι η πατρίδα του ακραίου τουρκικού εθνικισμού, όπου αποφασίστηκε η γενοκτονία. Και σε λίγα χρόνια γίνεται η πατρίδα των προσφύγων, για φανταστείτε, ας πούμε. Είναι και παράλληλα η πατρίδα του ιδρυτή της Τουρκίας, του Μουσταφά Κεμάλ. Πόσο αντινομική είναι η ίδια ιστορία, ας το πούμε έτσι καλύτερα, και μας παρουσιάζει κάποια κατασταλάγματα, τα οποία, αν ξέρεις την ιστορία, λες δεν μπορεί, εδώ κάποιος μας δουλεύει, δεν είναι δυνατό να συμβαίνει αυτό. Και όμως συμβαίνει. Στη Θεσσαλονίκη λοιπόν τον Οκτώβριο του 2011, παραμονές των Βαλκανικών πολέμων, αποφασίζουν την εκαθάριση των χριστιανικών πληθυσμών. Άρα από τότε είναι γνωστό το τι γίνεται, τι έχει δρομολογηθεί. Δεν χωράει καμιά αυταπάτη και καμιά αιτιολογία. Πολύ νωρίς οι Νεότουρκοι πάλι, στρατιωτικοί σκληροί, αντιοθωμανοί, έτσι, καταλύουν την το παλιό Σουλτανάτο εμέσως ουσιαστικά. Είναι μια νέα τάξη πραγμάτων. Αρχίζει την καταπίεση των χριστιανικών κοινοτήτων παντού. Ελλήνων, Βουλγάρων, Σέρβων. Αυτό τι οδηγεί? Οδηγεί στη Βαλκανική Συμμαχία. Τι είναι η Βαλκανική Συμμαχία? Οι βαλκανικές χώρες,
με τον εθνικισμό η καθεμία, έτσι. Βουλγαρία, Ρουμανία, Μαυροβούνιο να συνάψουν τη Βαλκανική Συμμαχία. Τελευταία, ποιος θα κολλήσει? Εκεί και η Ελλάδα. Γιατί θα κολλήσει η Ελλάδα? Η Ελλάδα έχει μια δικιά της πορεία πολύ παράξενη, η οποία θα καθορίσει και τα πράγματα. Μέχρι εκείνη τη στιγμή, λοιπόν, πριν μπούμε σε αυτά, έχει καθοριστικό ρόλο στα γεγονότα ο γερμανικός παράγων. Ο γερμανικός παράγων ήδη από τα τέλη του 19ου αιώνα επενδύει στην ανάπτυξή του στην Ανατολή, δηλαδή στην κυριαρχία του, στην οικονομική κυριαρχία στην Ανατολή, ανταγωνιζόμενος τους παλιούς έτσι, και δοκιμασμένους αποικιοκράτες, τους Γάλλους, τους Βρετανούς κλπ. Να κυριαρχήσει με βάση αρχικά τους Οθωμανούς και στη συνέχεια τους Νεότουρκους. Έτσι λοιπόν με τους Νεότουρκους δημιουργείται μια πολύ θερμή σχέση, αναλαμβάνουν την αναδιοργάνωση του νεοτουρκικού στρατού. Ο Φον Γκόλτς θεωρείται ο οργανωτής, ο στρατηγικός οργανωτής. 8.000 Γερμανοί θα πάρουν μέρος πλάι στο νεοτουρκικό στρατό κατά τη διάρκεια του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου. Είναι αυτούς που αργότερα θα τους δούμε στη Γερμανία, θα επιστρέψουν μετά τον πόλεμο, ως Οθωμανοί Γερμανοί, έτσι θα τους αποκαλούν, και είναι μια από τις βάσεις που θα στηρίξει το ναζιστικό κίνημα, το εθνικοσοσιαλιστικό κίνημα, οι Οθωμανοί Γερμανοί. Εδώ το συγκεκριμένο είναι ο Λίμαν Φον Σάντερς, ο οποίος είναι αρχιστράτηγος του τουρκικού στρατού, μαζί με τον Μουσταφά Κεμάλ Πασά στην Καλύπολη, όταν βεβαίως εκεί γίνεται η επιχείρηση της Αντάτ, δηλαδή των συμμάχων, με βάση τη Λίμνο, σε μια προσπάθεια το 15 εγκαίρως να θέσουν την Οθωμανική Αυτοκρατορία εκτός πολέμου για να αποκτήσουν ευθεία επαφή με τη Ρωσία, που είναι ο άλλος σύμμαχος που αγωνίζεται στο ανατολικό μέτωπο κατά των Γερμανών και των Αυστριακών και στο νότο κατά των Νεοτούρκων. Δεν θα πετύχει γιατί ακριβώς η Ελλάδα θα υπονομεύσει αυτή την εκστρατεία. Θα κρατήσει μια παράξενη φιλογερμανική και άρα φιλοτουρκική ουδετερότητα λόγω του δικού μας εθνικού διχασμού. Η Ελλάδα εκείνο τον καιρό συνταράσσεται ουσιαστικά από τον εθνικό διχασμό. Είναι αυτό που θα καθορίσει την ελληνική πολιτική ζωή αλλά και την εξέλιξη των γεγονότων. Τι είναι ο εθνικός διχασμός το 2015? Ουσιαστικά εν μέσω του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου η Ελλάδα πρέπει να αποφασίσει με ποιον θα πάει και ποιους θα αφήσει. Ο παραδοσιακός προσανατολισμός της Ελλάδας ήταν φιλοβρετανικός. Τον είχε ο Γεώργιος ο πρώτος και αν δεν είχε δολοφονηθεί στη Θεσσαλονίκη το 2013, η Ελλάδα από την πρώτη μέρα θα μπαινε στον πόλεμο στο πλευρό της Αντάτ. Όμως δολοφονήθηκε. Και στη θέση του ήρθε ποιος? Ο γιος του, ο Κωνσταντίνος ο πρώτος. Εδώ υπάρχει μια διαφορά σε σχέση με την παράδοση της ελληνικής μοναρχίας. Είναι ο πρώτος και ο τελευταίος Έλληνας μονάρχης, ο οποίος μεταστρέφει τον γεωπολιτικό προσανατολισμό της Ελλάδας από το φιλοβρετανισμό στο φιλογερμανισμό. Για διάφορους λόγους, ήδη από τα τέλη του 19ου αιώνα ζει στη Γερμανία, έχει υιοθετήσει το μιλιταριστικό μοντέλο και όλη αυτή την ιδεολογία. Γνωρίζει τη Σοφία, την αδελφή του Γερμανού Αυτοκράτορα, την παντρεύεται. Παράλληλα έχει και όλη του η παρέα, η λεγόμενη μικρή αυλή, Μεταξάς, Δούσμανης, Παπαβασιλείου, Έσλιν κλπ. Όλοι αυτοί είναι η παρέα του, όλοι έχουν ένα φιλογερμανικό προσανατολισμό και είναι μια ωραία παρέα που έως το 2013 είναι ανώδυνη. Αλλά το 2013 αυτή η παρέα ανεβαίνει στην εξουσία. Και η εξουσία εκείνη την εποχή δεν ήταν εικονική όπως είναι η μοναρχία σήμερα, οι μοναρχίες της Ευρώπης, η δικιά μας Προεδρία. Είχε καθοριστικό ρόλο στις πολιτικές εξελίξεις της Ελλάδας. Μπορούσε δηλαδή να διώξει τον Πρωθυπουργό, μπορούσε να προκαλέσει πολιτική κρίση. Είχε συνταγματικά κατοχυρωμένο έναν ιδιαίτερο ρόλο. Και εκεί λοιπόν πρέπει να αποφασίσει η Ελλάδα τι θα κάνει. Και η πρόταση των Βρετανών είναι: ελάτε στον πόλεμο μαζί μας. Ο πόλεμος έχει ξεκινήσει από τον Αύγουστο του 1914. Τα μέτωπα είναι δύο, τεράστια μέτωπα. Είναι ο μεγαλύτερος πόλεμος στην Ευρώπη, μεγαλύτερος και από τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Το ένα μέτωπο είναι Γαλλία, Μεγάλη Βρετανία. Η Ιταλία θα πάει στη συνέχεια. Όταν η Ελλάδα θα αποχωρήσει, το κενό θα το καλύψει η Ιταλία. Αυτό είναι το πολύ εντυπωσιακό που θα συμβεί. Οι Ιταλοί πραγματικά μας την έχουν στημένη στη γωνία, όπως τα λέγαμε κυριολεκτικά. Μόλις η Ελλάδα αποφασίζει να έχει το ρόλο του Πόντιου Πιλάτου, θα εγκαταλείψει τους Γερμανούς και θα ενταχθεί στους Γαλλοβρετανούς. Γιατί τη συμφέρει. Και η Ρωσία βεβαίως είναι σε αυτό το στρατόπεδο. Από την άλλη είναι κυρίως η Γερμανία, η Αυστρία και με μια διαδικασία που έχει ενδιαφέρον των διαπραγματεύσεων θα ενταχθεί στις κεντρικές δυνάμεις, όπως λέμε, η Βουλγαρία και η Οθωμανική Αυτοκρατορία των Νεότουρκων. Αυτά θα είναι τα δύο μέτωπα. Και αυτά τα δύο μέτωπα η Ελλάδα ουσιαστικά θα επιλέξει την ουδετερότητα, δηλαδή θα αρνηθεί την πρόταση των Βρετανών
Το 15, Γενάρης του 15, είναι πολύ νωρίς. Δεν έχουν προλάβει ακόμα οι Τούρκοι και οι Γερμανοί να οχυρώσουν την Γαλλίπολη απέναντι. Η Ελλάδα αρνείται να πάρει μέρος και έτσι γίνεται η εκστρατεία της Γαλλίπολης, η οποία θα κρατήσει 6 μήνες. Είναι ένας σκληρός αγώνας χωρίς την Ελλάδα. Και εδώ ποιο είναι το εντυπωσιακό? Ότι λίγους μήνες πριν ο ίδιος ο Μεταξάς, ο οποίος έχει ιδιαίτερο ρόλο στα πράγματα, έχει εκπονήσει ολόκληρο σχέδιο κατάληψης της Γαλλίπολης. Γιατί είχαν οξυνθεί οι ελληνοτουρκικές σχέσεις λόγω των νησιών του Ανατολικού Αιγαίου. Ξέρετε, τα νησιά του Ανατολικού Αιγαίου, πάρτε από πάνω, Σαμοθράκη, Λίμνος, Μυτιλήνη, Χίος, Σάμος, πότε ενσωματώνονται στην Ελλάδα? Με τους Βαλκανικούς πολέμους. Αυτό ενοχλεί τους Τούρκους, γιατί ακριβώς θεωρούν ότι είναι ο χειρότερος ακροτηριασμός. Και έτσι ξεκινούν τις μεγάλες διώξεις κατά των ελληνικών πληθυσμών της Μικράς Ασίας. Δηλαδή υλοποιούν το αρχικό γενοκτονικό σχέδιο των Νεότουρκων. Αυτή η αφορμή. Η ελληνική κυβέρνηση, που ακόμα δεν έχει ενταχθεί στη σύγκρουση με τον Μεταξά, ο οποίος θεωρείται καλός στρατιωτικός, εκπονεί σχέδιο ελληνοτουρκικού πολέμου με κατάληψη της Γαλλίπολης. Αυτό γύρω στο φθινόπωρο του 14. Το Γενάριο όμως του 15, που το προτείνουν το ίδιο σχέδιο οι σύμμαχοι, οι Μεγάλοι Βρετανοί, ο Βενιζέλος είναι ο μοιραίος άνθρωπος, ο οποίος λέει ότι τι δουλειά έχουμε εμείς εκεί? Δεν πρέπει να πάμε ποτέ στη Μικρά Ασία. Δεν θα μπορέσουμε ποτέ να κρατήσουμε τη Μικρά Ασία. Είναι το περίφημο υπόμνημα του Μεταξά του 1915, που ακόμα έως σήμερα, 100 χρόνια μετά, το επικαλούνται και αριστεροί και δεξιοί, που λένε τι δουλειά είχαμε στη Σμύρνη το Μάη του 19. Παράξενη σύνθεση αυτή. Τέλος πάντων, έτσι μπαίνουμε στον εθνικό διχασμό. Ουσιαστικά ο Μπονάρχης, έχοντας αποφασίσει φιλογερμανικός τη φιλογερμανική στάση, πρέπει να σας πω ότι έχουν βγει τα γερμανικά αρχεία. Αυτά δεν είναι πλέον υποθέσεις. Ξέρουμε μέσω των γερμανικών αρχείων πόσο καταλυτικό ρόλο έπαιζε η γερμανική πρεσβεία στο να καθορίσει τις πολιτικές επιλογές της ελληνικής κυβερνήσεως και κυρίως της μοναρχίας, γιατί τον πρωθυπουργό τον εκδίωξαν, ας πούμε, σε διάφορες φάσεις. Και ήταν τόσο απελπισμένοι οι Βρετανοί, θέλαν τόσο πραγματικά απελπισμένα την ελληνική συμμετοχή, που έστω το Σεπτέμβρη του 2015, κυβέρνηση έχει εκδιωχθεί ο Βενιζέλος, κατά καιρούς έρχονται διάφοροι, έτσι θα αναβαθμιστεί και ο Γούναρης, ένας άσημος έως τότε πολιτικός της Αχαΐας, αλλά το Σεπτέμβρη έχουμε πρωθυπουργό το Ζαΐμι. Λίγες μέρες κράτησε αυτή η κυβέρνηση. Και εκεί οι Βρετανοί κάνουν την πρόταση να παραχωρήσουν την Κύπρο στην Ελλάδα. Είναι η μοναδική φορά που θα μπορούσε η Κύπρος να ενωθεί με την Ελλάδα. Και όμως απορρίπτουν την πρόταση αυτή, με αποτέλεσμα να έχουμε μια απόρριψη πραγματικά μιας πολύ μεγάλης ευκαιρίας. Και τι έδιναν οι Βρετανοί? Οι Βρετανοί όλοι για πρώτη φορά μετά από αιώνες είχαν αποφασίσει να διαλύσουν το μεγάλο ασθενή. Και ουσιαστικά οι σύμμαχοι, σε περίπτωση που η Ελλάδα έβγαινε από το 2015 στον πόλεμο μαζί τους, ουσιαστικά είχαν δώσει στην Ελλάδα το ρόλο που είχε η Οθωμανική Αυτοκρατορία στην Ανατολική Μεσόγειο. Τρομακτική αναβάθμιση. Η Ελλάδα όμως ήταν μέσα στα γρανάζια μιας φιλογερμανικής εξάρτησης, θα το λέγαμε τότε, η οποία παίρνει διαστάσεις τον Αύγουστο του 2016, όταν οι Βούλγαροι εισβάλλουν στην Ανατολική Μακεδονία και από την Αθήνα φεύγει η εντολή προς το 4ο Σώμα Στρατού, μην αμυνθείτε, και δεν αμήνονται. Παραδίδουν την Ανατολική Μακεδονία στους Βουλγάρους. Έτσι λοιπόν το 4ο Σώμα παραδίδει στους Γερμανούς, το στέλνουν στην αιχμαλωσία στο Γκέρλιτς, αιχμαλωσία πολυτελείας. Από εκεί και πέρα ξεκινάει η τρομερή ρήξη. Η κυβέρνηση που είχε εκδιωχθεί του Βενιζέλου, η Τριανδρία, δημιουργεί το κράτος Θεσσαλονίκης, το φιλοβρετανικό. Στην Αθήνα υπάρχει το φιλογερμανικό κράτος των Αθηνών. Υπάρχει μια συμφωνία να τα βρουν με τους συμμάχους. Δηλαδή η Ελλάδα θα πάρει μέρος πια στον πόλεμο εμέσως μέσω των δύο κρατών. Με το κράτος των Αθηνών θα πάρει το μέρος των Γερμανών, με το κράτος της Θεσσαλονίκης θα πάρει το μέρος των Βρετανών. Ας το πούμε έτσι. Αυτό θα συμβεί. Θα γίνουν πολλά πράγματα. Θα έρθουν εδώ οι Γάλλοι με μια συμφωνία με το Παλάτι. Στο τέλος θα τους χτυπήσουν στο Φάληρο οι επίστρατοι, μια παρακρατική οργάνωση. Θα έχουμε πολλούς Γάλλους νεκρούς από τις συγκρούσεις. Θα υπάρξει ένα πογκρόμ κατά των Βενιζελικών στην Αθήνα και των προσφύγων. Έχουμε 200.000 πρόσφυγες, Μικρασιάτες, Θρακιώτες, Ποντίους, στον πρώτο διώχμο, έτσι, του 14-18. Οι οποίοι πραγματικά θα υπάρξει ένα φοβερό πογκρόμ. Είναι ο πρώτος ελληνικός εμφύλιος πόλεμος. Από εκεί και πέρα έχουμε ανοιχτή ξένη επέμβαση, ο βασιλιάς εκδιώκεται, έρχεται ο Βενιζέλος στην Αθήνα και την τελευταία χρονιά η Ελλάδα θα πάρει μέρος στον πρώτο παγκόσμιο πόλεμο. Θα κάτσει στο τραπέζι των νικητών, θα δώσει 2 μάχες. Το 18 με δυσκολία θα φτιάξει στρατό, αλλά πλέον ελάχιστη είναι η ελληνική βοήθεια στην
συμμαχική νίκη. Και αυτό θα το πληρώσει η Ελλάδα αργότερα. Πλέον δεν είναι στις δυνάμεις, τις πρώτες δυνάμεις των νικητών, είναι ο φτωχός συγγενής των νικητών. Και αυτό θα το βιώσει σε όλες τις φάσεις από εκεί και πέρα. Και στη συνδιάσκεψη του Παρισίου και στο τι θα κάνει για να πάρει τη γαλλική συνένεση. Ξέρετε ότι έκανε η Ελλάδα την εκστρατεία στην Οδυσσό και στην Κριμαία κατά των Πολσεβίκων. Γιατί την έκανε αυτή, δεν είχε κανένα λόγο. Την κάνει γιατί το ζητήσαν οι Γάλλοι. Και ήταν η μόνη προϋπόθεση να πάρει τη γαλλική συνένεση όταν μοίραζαν τα ημάτια των ηττημένων. Αυτό. Και έτσι η Ελλάδα έστειλε 13-23.000 στρατών να πολεμήσει τους Μπολσεβίκους. Φυσικά ιτήθηκαν όλοι. Μεγάλη ιστορία και η ιστορία της Σοβιετικής Επανάστασης. Δηλαδή είναι ένα άλλο θέμα τεράστιο. Τι γίνεται στον Πόντο? Την ίδια εποχή, μάλλον πριν σας πω τι γίνεται στον Πόντο, να σας πω τις συνέπειες του εθνικού διχασμού. Δηλαδή της φιλογερμανικής ουδετερότητας. 15-17. Οι σύμμαχοι λοιπόν κάθονται και μοιράζουν παρασκηνιακώς πολύ νωρίς, όλοι οι σύμμαχοι, Γάλλοι, Βρετανοί και Ρώσοι κυρίως, τι θα γίνει μετά το τέλος του πολέμου όταν θα έχουμε νικήσει, τι θα πάρει ο καθένας. Η Ελλάδα είναι απούσα. Η Ιταλία, η πονηρή που ήταν τότε με τη Γερμανία, βρίσκει την ευκαιρία και πηγαίνει και αυτή στην Αντάτ. Και μπαίνει και αυτή στη διαδικασία του να μοιράσουν την Οθωμανική κληρονομιά, το λέγαμε έτσι. Και γίνονται διάφορες συσκέψεις και έχουμε διάφορες μυστικές συμφωνίες. Αυτή είναι του 17 της Μοριένης, όπως λέγεται. Εδώ αποφασίζεται πια τι θα δοθεί μετά. Για προσέξτε, αυτό είναι το καθοριστικό για να καταλάβουμε το τι συνέβη μετά βήμα προς βήμα. Τι παίρνει η Ρωσία? Παίρνει το μισό πόντο. Τον Απρίλιο του 16 η Ρωσία έχει κατανικήσει τους Τούρκους στο μέτωπο του Καυκάσου και έχει καταλάβει το μισό πόντο. Και όλο το ερώτημα των ποντίων είναι μα γιατί σταμάτησε εκεί και δεν προχώρησε παραπέρα να καταλάβει και το δυτικό πόντο, όπου δρούσε ένα μεγάλο ελληνικό αντάρτικο κίνημα και υπήρχε ακμαίος ελληνικός πληθυσμός. Γιατί η συμφωνία μέχρι εκεί επέτρεπε να πάει η Ρωσία. Τον άλλον μισό πόντο, το δυτικό πόντο, τον έδινε στη δημιουργία της μεταοθωμανικής Τουρκίας, όποια θα ήταν αυτή. Η Ρωσία παράλληλα έπαιρνε και την Κωνσταντινούπολη. Αν δεν γινόταν η επανάσταση των Πολσεβίκων και η Ρωσία ήταν στους νικητές του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου, θα είχε όλα αυτά που βλέπετε, θα ήταν ρωσικά εδάφη, συν Κωνσταντινούπολη, την οποία τη διεκδικούσε και της την είχαν δώσει οι υπόλοιποι σύμμαχοι. Το πιο ενδιαφέρον όμως τι είναι? Είναι τι παίρνουν παρακάτω Γάλλοι και Βρετανοί. Οι Βρετανοί θα πάρουν τη μερίδα του Λέοντος. Είναι τα πετρέλαια της Μοσούλης και του Κυρκού. Οι Γάλλοι, οι Ιταλοί όμως, και εδώ είναι το μεγάλο μυστικό της Ιταλικής συμπεριφοράς. Οι Ιταλοί ήδη από το 1911 έχουν καταλάβει τα Δωδεκάνησα. Την Ατάλη την κατέλαβαν αργότερα, μετά στον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο. Και τους δίνουν όλα αυτά τα εδάφη που βλέπετε με τη γραμμή συμπεριλαμβανομένη της Σμύρνης. Η Σμύρνη δόθηκε παρασκηνιακώς στους Ιταλούς. Και όταν το Μάη του 19 οι Γάλλοι και οι Βρετανοί δεν θέλησαν να τη δώσουν στους Ιταλούς, έτοιμοι ήταν να την καταλάβουν. Και γι' αυτό έκαναν την πρόταση στους Έλληνες να πάνε να την καταλάβουν αυτή. Η Σμύρνη ήταν ελληνική πόλη, έτσι. Και όλη η περιοχή αυτή, κατά το 99% της οικονομίας ήταν σε χέρια των Ελλήνων. Δηλαδή ήταν πολύ πιο κυριαρχούσαν οι Έλληνες πολύ περισσότερο στην περιοχή της Σμύρνης εκείνη την εποχή από ό,τι κυριαρχούσαν στη Θεσσαλονίκη και στην Κεντρική Μακεδονία. Για να καταλάβουμε τις εποχές, πόσο διαφορετικές είναι από το σήμερα. Λοιπόν, και έτσι οι Ιταλοί ουσιαστικά παραμερίζονται από όλη την ιστορία και μπαίνει η Ελλάδα την τελευταία στιγμή στο παιχνίδι. Λοιπόν, αυτή είναι η κατάσταση. Αυτό μας κληροδότησε ο εθνικός διχασμός. Τη μεταπολεμική αυτή συμφωνία. Ο Πόντος λοιπόν. Ο Πόντος, όπως βλέπετε, είναι αδύναμος. Η Ελλάδα πια είναι πολύ αδύναμη στο να διεκδικήσει. Διεκδικεί μετά τον πόλεμο, διεκδικεί όλη τη Δυτική Μικρά Ασία, όχι μόνο το κομμάτι της Σμύρνης που μας δόθηκε, όλη τη Δυτική Μικρά Ασία, γιατί έχει μια γεωπολιτική αντίληψη. Θέλει να ελέγξει το Αιγαίο. Δηλαδή, πολλές φορές ακούγεται στις συζητήσεις, ακόμα και από ιστορικούς, η επίκληση της μεγάλης ιδέας. Δηλαδή, όλο αυτό το φάντασμα της μεγάλης ιδέας είναι αυτό που μας οδήγησε στους τυχοδιοκτισμούς. Δεν υπάρχει μεγαλύτερο λάθος. Εδώ είναι κλασική γεωπολιτική αντίληψη. Ένα κράτος έχει μια γεωπολιτική αντίληψη, έχει μια γνώση των συμφερόντων του. Από τη στιγμή λοιπόν που θέλεις και θεωρείς ότι η καρδιά σου είναι το Αιγαίο, πρέπει να ελέγξεις την καρδιά σου, το Αιγαίο. Για πώς θα ελέγξεις το Αιγαίο? Ελέγχοντας και τις δύο ακτές. Η Ελλάδα λοιπόν ζητούσε όλη τη Δυτική Μικρά Ασία.
ώστε να φτιάξει ένα συμπαγές σχήμα με κέντρο το Αιγαίο. Αυτή ήταν η επιδίωξή της στις μεταπολεμικές συζητήσεις. Οπότε λοιπόν παραμένει στο περιθώριο όλων αυτών των γεγονότων. Από το 2016 έχουμε σκληρή καταπίεση των ποντίων, γενοκτονίες, πορείες θανάτου, πυρπολίσεις χωριών κλπ. Κυρίως στον Δυτικό Πόντο, γιατί εκεί ουσιαστικά φοβούνται οι Τούρκοι το Ποντιακό Αντάρτικο και την επαφή που έχει αυτό με το Ρωσικό στρατό. Είναι μια από τις μεγαλειώδες σελίδες της ελληνικής στρατιωτικής ιστορίας, το Ποντιακό Αντάρτικο. Μαζί με το Αρμενικό Αντάρτικο παράλληλα αποτελούν τα δύο ντόπια κινήματα, στρατιωτικά κινήματα για την πολιτική αυτονομία αυτών των δύο λαών. Και παράλληλα ξεκινούν και ένα πολιτικό κίνημα. Είναι πολύ υπότιτλοι και είναι και συγκροτημένοι και με οικονομική δύναμη και με πολύ μεγάλες βάσεις, κυρίως στη Ρωσία, στις ελληνικές παροικίες της Ρωσίας, οι οποίες αποτελούν και τον αιμοδότη και τον χρηματοδότη του Ποντιακού Αντάρτικου. Και έτσι αναπτύσσουν και ένα πολιτικό κίνημα για τη δημιουργία ενός δεύτερου ελληνικού κράτους. Ο Κωνσταντίνος Κωνσταντινίδης είναι ένας κορυφαίος Έλληνας πόντιος που δρά και μεγάλος οικονομικός παράγοντας, που έχει ως έδρα τη Μασσαλία της Γαλλίας, και εκεί γίνεται το πρώτο παγκόσμιο ποντιακό συνέδριο την άνοιξη του 1918, και ονειρεύονται τη δημιουργία ενός δεύτερου ελληνικού κράτους. Φτιάξαν ακόμα και τη σημαία επί χάρτου. Έτσι, αυτή είναι η σημαία, μια πρόταση σε περίπτωση που αποφάσισαν οι σύμμαχοι να επιτρέψουν τη δημιουργία ενός ελληνικού κράτους εκεί ή ενός ποντιακού κράτους γενικά πολυεθνικού, αποφάσισαν αυτοί να προτείνουν ως σημαία. Και έτσι κάνουν μια σειρά από κάρτες προπαγανδιστικές, θα λέγαμε, που προωθούν, που διαφημίζουν το αίτημα το πολιτικό της αυτονομίας του Πόντου. Και είναι πολύ χαρακτηριστικό, είναι άνοιξη του 18. Γιατί μέσα από αυτά φαίνεται και η ιδεολογία, ξέρετε, των κινημάτων. Αν θα δείτε εδώ, αυτός ο χάρτης τι λέει: πολίτες του Εύξηνου Πόντου, ξεσηκωθείτε, απαιτήστε από τα ελεύθερα έθνη τα ύψιστα δικαιώματα στη ζωή και στην ανεξαρτησία. Δηλαδή η αναφορά και του ποντιακού κινήματος και των Μικρασιατών στη Σμύρνη και των Αρμενίων είναι οι αναφορές της Γαλλικής Επανάστασης. Από εκεί αντλούν ισότητα, αδελφότητα, δικαιοσύνη. Αντιθέτως το νεοτουρκικό κίνημα έχει την ιδεολογική του νομιμοποίηση από πού? Από το γερμανικό ρομαντισμό. Έχουμε ακόμα κείμενα του Ζιγιά Γκιοκάλπ του 1911 που λέει ακριβώς έτσι, όπως γράφει και ο Νίτσε, ο Τούρκος του μέλλοντος θα είναι ο υπεράνθρωπος που έχει περιγράψει. Το 1911, πριν τους Βαλκανικούς πολέμους, το γράφει σε ένα περιοδικό για την τουρκική νεολαία που βγαίνει στην Κωνσταντινούπολη. Δηλαδή είναι πολύ εντυπωσιακή και η κίνηση των ιδεών μέσα σε όλη αυτή την ιστορία, την πολύ σύνθετη ιστορία. Άλλος ένας χάρτης της διεκδικούμενης δημοκρατίας του Πόντου, και βεβαίως όλα αυτά συνδέονται πάρα πολύ και με τις ρωσικές εξελίξεις. Ξέρετε ότι στη Ρωσία το 17 έχουμε μια σειρά επαναστάσεων. Γιατί έχουμε επαναστάσεις? Γιατί η ρωσική κοινωνία κατέρευσε. Επειδή αυτός ήταν ο λόγος της εκστρατείας στην Καλύπολη. Γιατί θέλαν το 15 οι σύμμαχοι να κάνουν εκστρατεία στην Καλύπολη, να κατανικήσουν την Τουρκία και να πιάσουν ευθεία επαφή με τη Ρωσία. Η Ρωσία είχε πολύ άφθονο κόσμο για να τον βάλει στην πρώτη γραμμή και στον πόλεμο των χαρακομμάτων. Δεν είχε όμως υλικά, δεν είχε πολεμοφόδια, δεν είχε υλική υποστήριξη. Την υλική αυτή υποστήριξη θα μπορούσαν να τη δώσουν, αυτό ήθελαν να το κάνουν, να το δώσουν οι σύμμαχοι στους Ρώσους. Το γράφει και ξεκάθαρα και ο Τσόρτσιλ, ότι αν πετύχει η εκστρατεία στην Καλύπολη, ο πόλεμος θα είχε τελειώσει 2 χρόνια νωρίτερα και οι Ρώσοι θα είχαν κατανικήσει τους Γερμανοαυστριακούς στο Ανατολικό μέτωπο. Δεν μπόρεσε να γίνει αυτό, όπως σας είπα, και εκείνη η τεράστια ευθύνη της Ελλάδας. Γι' αυτό και μισούσαν οι σύμμαχοι τον Κωνσταντίνο. Το θεωρούσαν υπέτειο της ήττας τους στην Καλύπολη το 1915. Στη Ρωσία λοιπόν γίνονται οι επαναστάσεις. Το Φεβρουάριο του 2017 έχουμε τη μεγάλη, καταραίει η ρωσική κοινωνία, έτσι, οι επαναστάσεις δεν γίνονται εν κενό, καταραίει η κοινωνία, σαπίζει η κοινωνία λόγω του πολέμου. Το Φεβρουάριο του 2017 γίνεται η μεγάλη αντιτσαρική επανάσταση. Εκεί ουσιαστικά καταραίει το τσαρικό καθεστώς και αρχίζει μια σειρά δημοκρατικών πλέον κυβερνήσεων. Στο τέλος θα αναλάβει ο Κερένσκι. Ο Κερένσκι είναι ένας σοσιαλδημοκράτης, έτσι, δεν υπάρχει τσάρος πια. Είναι σοσιαλδημοκράτης, τον οποίον βεβαίως θα ανατρέψουν οι Μπολσεβίκοι με τον Λένιν, ο οποίος ήδη τον Απρίλιο του 2018 θα έχει φτάσει στη Ρωσία. Μεγάλη ιστορία και αυτή η σύγκρουση των επαναστατικών κινημάτων, και ο Λένιν εξ αρχής, επειδή έχει πολύ καλή σχέση με τους Γερμανούς,
θα στρέψει την επαναστατημένη Ρωσία, τη Σοβιετική Ρωσία, σε μια φιλογερμανική κατεύθυνση. Πώς θα το κάνει αυτό? Με τη μονομερή ειρήνη. Ενώ ο Κερένσκι έλεγε ότι εμείς είμαστε σύμμαχοι, συνεχίζουμε τον πόλεμο όσο μπορούμε, δεν σταματούμε τις συμμαχικές μας υποχρεώσεις, ο Λένιν πλέον λέει ότι όχι, ειρήνευση ανεφόρων. Και όσο δυσβάσταχτη και είναι η όρη. Και όντως η όρη ήταν δυσβάσταχτη. Γίνεται η συνθήκη του Μπρέσλιτοφ Μάρτιος 18 και παραχωρεί στους Γερμανούς, όπως βλέπετε, την πράσινη ζώνη, δηλαδή όλη την Ουκρανία, την Κριμαία, δηλαδή εδώ είναι το 80% της ρωσικής βιομηχανίας εκείνης της εποχής. Αλλά αυτό που μας ενδιαφέρει σε σχέση με τον Πόντο είναι ότι, δείτε παρακάτω, και την Αρμενία, συνδέονται, ο Πόντος και η Αρμενία έχουν μια σύνδεση μεταξύ τους. Αποχωρεί ο ρωσικός στρατός που έχει καταλάβει τον Πόντο, από τον Απρίλιο του 2016 τον έχει καταλάβει, στην Τραπεζούντα έχει γίνει προσωρινή κυβέρνηση Τραπεζούντας υπό το Χρήσανθο και κάποιας άλλης επιτροπής ποντίων διανοουμένων, αλλά είναι ρωσική κατοχή. Φεύγει ο ρωσικός στρατός και βεβαίως παραδίδει την Νότια Ρωσία, τον Νότιο Κάφκασο, Καρς Αρνταχάν, στους Νεοτουρκούς και παράλληλα φεύγει και από τη Δυτική Αρμενία. Είναι εκείνη κάτω η κοιλιά που βλέπετε με τις γραμμούλες. Εκεί όμως κατοικούν πάρα πολλοί Έλληνες. 150.000 Έλληνες, 70.000 από το Κάρς και άλλοι τόσοι από τον Ανατολικό Πόντο, φεύγουν πρόσφυγες στο εσωτερικό της Ρωσίας σε άθλιες συνθήκες, φοβούμενοι τη βία των Νεότουρκων, οι οποίοι έρχονται και κυριαρχούν σε μια κατάσταση πολέμου. Αυτός είναι ο ρόλος της συνθήκης του Μπρέσλιτοφσκ στα γεγονότα εκείνης της, και μαζί τους βεβαίως και δεκάδες χιλιάδες Αρμένοι, έτσι εννοείται. Λοιπόν, οι Πόντιοι συνεχίζουν μετά το τέλος του πολέμου. Ο πόλεμος τελειώνει τον Οκτώβρη του 18. Τότε παρέδιδεται η Οθωμανική Αυτοκρατορία και Νοέμβρη του 18 παραδίδεται και η Γερμανία ανεφόρων. Οι Πόντιοι συνεχίζουν, προσπαθούν, ιδρύουν μια, ας πούμε, εξόριστη κυβέρνηση στο Βατούμι εκεί πλάι, εκδίδουν εφημερίδες, αυτός είναι ο Ελεύθερος Πόντος και είναι πολύ εντυπωσιακό το αφιέρωμα στη 14η Ιουλίου που δείχνει αυτό που σας είπα πριν, την κίνηση των ιδεών. Τι είναι η 14η Ιουλίου? Η Γαλλική Επανάσταση. Είναι αφιέρωμα στη Γαλλική Επανάσταση. Εκείνη την εποχή ακόμα είναι ο Βενιζέλος, ο οποίος έχει μεγαλύτερη εικόνα από άποψη διεθνούς παράγοντας μέσα στα γεγονότα και στέλνει μια αποστολή υπό τον Καζαντζάκη για τους πρόσφυγες. Έχουμε τεράστιο ελληνικό προσφυγικό πρόβλημα. Πεθαίνει ο κόσμος εξαθλιωμένος εκεί. Οπότε στέλνει μια αποστολή υπό τον Καζαντζάκη. Εδώ τον βλέπετε κιόλας. Είναι μια ομάδα που έχει αποσταλεί στον Κάφκασο, ειδικά ο Σταυριδάκης που είναι από πίσω με το καπέλο, θα πεθάνει και στην Τυφλίδα, αλλά μας έχει αφήσει καταπληκτικά κείμενα για εκείνη την εποχή. Και προσπαθεί να περισσώσει ό,τι μπορεί από τους πρόσφυγες, κάποιους από αυτούς να τους φέρει στην Μακεδονία και κάποιους να τους έχει έτοιμους να επιστρέψουν στον Πόντο σε περίπτωση που είναι ευνοϊκές οι συμμαχικές αποφάσεις. Βεβαίως ο Πόντος τίθεται τελείως εκτός των διαπραγματεύσεων του Συνεδρίου Ειρήνης, παρότι παρεμβαίνουν και ο Βενιζέλος που ζητάει αυτά που ζητάει και σε συνεργασία μαζί του παρεμβαίνει και ο Χρήσανθος Τραπεζούντος με δεύτερη ελληνική αντιπροσωπεία ζητώντας την ανεξαρτησία του Πόντου. Φυσικά είναι πολύ μεγαλύτερα τα συμφέροντα τα οποία στην Ελλάδα θέλουν να δώσουν μέχρι εκεί και θεωρούν ότι και πολλά τις έχουν δώσει σε σχέση με τη συμβολή της στη νίκη. Τότε οι Πόντιοι αναζητούν εναλλακτικές λύσεις. Τι θα κάνουν? Και έχουμε εδώ το Χρήσανθο, όπως είπαμε ο μελλοντικός Αρχιεπίσκοπος Αθηνών, ο οποίος επισκέφτεται την Αρμενία, συναντιέται με τον Πρωθυπουργό των Αρμένιο, τον Χατισιάν, προσπαθούν να φτιάξουν μια συμφωνία ελληνοαρμενικής συνομοσπονδίας. Εκεί θα παιχτούν πολλά πράγματα και οι Αρμένοι έχουν ένα ισχυρό εθνικισμό, θέλουν να προωθήσουν τον Πόντο. Οι Πόντιοι θέλουν ισοδυναμία, συνομοσπονδία. Τέλος πάντων, το θέμα είναι γίνεται μια συμφωνία, αρχίζουν να φεύγουν ελληνικά πλοία με όπλα προς την Αρμενία. Υπάρχει ένα πρόβλημα. Οι Αρμένοι εξοπλίζονται και η Ελλάδα τους βοηθάει πάρα πολύ. Λοιπόν, άλλη μια τέτοια φωτογραφία, αλλά ας φύγουμε παραπέρα. Ποιο είναι το κομβικό σημείο? Αύγουστος του 20. Η Ελλάδα έχει την ύψιστη διπλωματική επιτυχία. Μικρότερη από ό,τι θα είχε αν έμπαινε στον πόλεμο από το Γενάρη του 2015, αλλά έστω μπήκε την τελευταία στιγμή και καταφέρει να πετύχει αυτά. Η συνθήκη των Σευρών διαμορφώνει τα μετά Οθωμανικά. Τι λέει τα μετά Οθωμανικά, ποια θα είναι? Η Ελλάδα παίρνει την Ανατολική Θράκη, παίρνει το Σαντζάκιο Σμύρνης, μια περιοχή λίγο μικρότερη από την Πελοπόννησο, ενώ διεκδικούσε όλη τη Δυτική Μικρά Ασία. Δημιουργείται η Αρμενία,
Δηλαδή τα εδάφη που ήταν να δώσουν στη Ρωσία, αν θυμάστε, στο χάρτη τον προηγούμενο της συνθήκης της Μοριένης, τώρα τα δίνουν στο ανεξάρτητο αρμενικό κράτος. Τον Ανατολικό Πόντο τον ενσωματώνουν στην Αρμενία, ενώ ο Δυτικός Πόντος παραμένει στην υποδημιουργία Νέα Τουρκία. Και βεβαίως εδώ για πρώτη φορά οι Κούρδοι αποκτούν αυτονομία. Οι Κούρδοι εκείνη τη στιγμή, εκείνη την εποχή, δεν είναι ένα συγκροτημένο έθνος, είναι φυλές επί της ουσίας, γι' αυτό και βλέπουμε να έχουμε πολλαπλές συμπεριφορές. Κάποιες φυλές των Κούρδων θα συνεργαστούν με τους Κεμαλιστές και θα είναι και πολύ σκληρές στα πλαίσια ενός ιερού πολέμου κατά των χριστιανών. Άλλες κουρδικές φυλές θα επαναστατήσουν και θα συγκρουστούν με τους Κεμαλιστές. Το θέμα είναι ότι αυτός είναι ο χάρτης. Και αυτός ο χάρτης, με μια έννοια, ανταποκρίνεται περισσότερο στην πραγματική κατάσταση των πληθυσμών από ότι βεβαίως αυτό που ακολούθησε με τη συνθήκη της Λοζάνης. Η Τουρκία. Η μεταπολεμική Τουρκία δεν έχει νεοτουρκούς, είναι μια συνέχεια της σουλτανικής Τουρκίας, της μη δηλαδή εθνικιστικής Τουρκίας και καταλαμβάνει τα μεγαλύτερα εδάφη της σύγχρονης Τουρκίας. Δεν είναι όπως λένε ότι κατακρεουργήθηκε η Τουρκία, ίσα ίσα. Χάνει ουσιαστικά τα εδάφη όπου οι πληθυσμοί έχουν διαφορετικές πολιτικές επιδιώξεις και έχουν άλλες εθνολογικές συνθέσεις. Δεν είναι όμως εύκολο να γίνει όλο αυτό. Έχουμε το κίνημα το κεμαλικό, δηλαδή το ακραίο εθνικιστικό κίνημα. Ο Κεμάλ ήταν ένας Οθωμανός αξιωματικός που τώρα ξέρουμε ότι με υποκίνηση των Ιταλών θα φύγει από την Κωνσταντινούπολη, θα πάει στη Σαψούντα 19 Μαΐου του 1919. Εκεί θα αυτονομηθεί, θα κάνει το δικό του εθνικιστικό στρατό και εκ του μηδενός θα στήσει στρατό. Δεν υπάρχει στρατός τουρκικός. Δηλαδή εκείνη την εποχή η μεγάλη στρατιωτική δύναμη σε όλη την Εγγύης Ανατολή και τον Κάφκασο είναι οι Έλληνες. Όλοι οι άλλοι είναι διαλυμένοι. Η Ελλάδα είναι η μόνη που έχει μεγάλο στρατό. Όλοι οι άλλοι δεν έχουν τίποτα. Ο Κεμάλ για να κινηθεί στρατιωτικά βασίζεται σε παλιές παρακρατικές ομάδες που το 15, 16, 17 κάναν τις σφαγές των Αρμενίων και των Ελλήνων. Σιγά σιγά φτιάχνει δικό του στρατό. Και βεβαίως προσπαθεί με βία να στήσει τη δική του εξουσία. Η βία εναντίον ποιον στρέφεται? Πρωτίστως κατά των Σουλτανικών. Για 6 μήνες υπάρχει εμφύλιος πόλεμος μεταξύ του Χαλιφάτου, του Σουλτάνου και των εθνικιστών. Υπάρχει φετφάς σημαίνει ιερή εντολή του Σεΐχουλ Ισλάμ, του υπέρτατου θρησκευτικού ηγέτη του Ισλάμ, που λέει ότι είναι καθήκον κάθε πιστού μουσουλμάνου να εξοντώσει τον Μουσταφά Κεμάλ Πασά. Το θεωρούν άπιστο κλπ. 6 μήνες συγκρούονται και για να καταφέρει να τους υποτάξει ο Κεμάλ υιοθετεί Ισλαμικά μοντέλα, το παίζει και αυτός μουσουλμάνος χωρίς να είναι καθόλου, και βεβαίως είναι ένας κοσμικός εθνικιστής. Έτσι. Αυτό πολλές φορές μας εκπλήσει. Λέμε κάνει σύγκρουση με την Εκκλησία και άρα είναι προοδευτικός. Όχι, δεν είναι προοδευτικός. Όλα τα φασιστικά κινήματα του Μεσοπολέμου, αν εξαιρέσεις το φραγκικό, ήταν αντικληρικαλιστικά. Δεν έχει καμία σημασία αυτό όμως. Με πολύ σκληρό τρόπο εδραιώνει την εξουσία του στον Ισλαμικό χώρο. Συγκρούεται με τους Κυρκάσιους, μια πολύ ισχυρή ομάδα Καυκασίων μουσουλμάνων προσφύγων αλλά αντιτούρκων που συνεργάζονται τελικά με τους Έλληνες και πολεμούν μαζί με τον ελληνικό στρατό κατά των Τούρκων, και έτσι προσπαθεί να εδραιώσει την κυριαρχία του. Και έτσι ξεκινάει η μαύρη περίοδος για τον Πόντο, που είναι πλέον η περίοδος της κεμαλικής τυραννίας, και αρχίζουν οι διώξεις. Πάνω από 60 πρόκριτοι Έλληνες του Πόντου θα δικαστούν στα ψευτοδικαστήρια ανεξαρτησίας, θα εκτελεστούν όπως βλέπετε. Δεν ξέρουμε αν αυτοί είναι Έλληνες, Αρμένοι, τι είναι. Πάντως ένα μεγάλο μέρος της ελληνικής ηγεσίας θα χάσει με αυτόν τον τρόπο που βλέπετε στην φωτογραφία τη ζωή του ως προδότες της Οθωμανικής πατρίδας. Οι Πόντοι θα συνεχίσουν πλέον μόνοι τους τον αδιέξοδο αγώνα. Καμία σφαίρα δεν θα φτάσει σε αυτούς ούτε από την Αθήνα, γιατί οι Βρετανοί και την βενιζελική περίοδο θέτουν εμπόδια, δεν θέλουν να υπάρξει διαφορετική ρύθμιση από αυτή που έχουν αποφασίσει, και βεβαίως έχει σταματήσει και ο εφοδιασμός από τις κοινότητες τις ελληνικές της Ρωσίας, γιατί έχουν επικρατήσει οι Μπολσεβίκοι, οι οποίοι έχουν μια φιλοτουρκική στάση και συμπεριφορά και επενδύουν ουσιαστικά στον κεμαλικό παράγοντα. Αυτή είναι μια πολύ σπάνια φωτογραφία που την έδωσε σε έναν δικό μας μελετητή, τον Παυλίδη, τον Θόδωρο τον Παυλίδη, ένας Τούρκος από τη Σαψούντα. Είναι ίσως η μόνη φωτογραφία που έχουμε εχμάλωτων ποντίων ανταρτών. Οι Τούρκοι έχουν πιάσει μια ομάδα ανταρτών, τους έχουν συντηροδέσμιους, 2 είναι νεκροί όπως φαίνεται πάνω, και έτσι έχει ένα συναισθηματικό χαρακτήρα αυτή η εντυπωσιακή φωτογραφία. Παλεύουν μόνοι τους, είναι ένας απελπισμένος αγώνας πάντως, προσπαθώντας εκεί να κερδίσουν ό,τι μπορούν να κερδίσουν. Τα πράγματα όμως θα εξαρτηθούν από τη στάση της Ελλάδας τελικά, όπως φάνηκε. Γιατί
1,5 μήνα μετά την θριαμβική αυτή ελληνική διπλωματική επιτυχία της συνθήκης των Σευρών, η Ελλάδα μπαίνει στον αστερισμό των εκλογών. Είναι οι εκλογές αυτές που προκυρήσονται και οδηγούν στις εκλογές της 1ης Νοεμβρίου του 1920. Μεγάλη ιστορία των εκλογών. Δεν τις κάνει ο Βενιζέλος γιατί θα τις χάσει. Δεν έχει λόγο να τις χάσει. Ακόμα οι Τούρκοι ο Κεμάλ δεν έχει στρατό. Η Ελλάδα είναι πανίσχυρη και διπλωματικά. Έχει πετύχει μόλις την συνθήκη των Σευρών. Η Ελλάδα για πρώτη φορά ελέγχει το Αιγαίο με τη Σμύρνη και παίρνει την Ανατολική Θράκη όλη. Τα σύνορα της Ελλάδας έχουν φτάσει 40 χιλιόμετρα έξω από την Κωνσταντινούπολη. Δεν έχει λόγο να χάσει τις εκλογές. Και ξέρει ότι ακόμα και η συμμετοχή της Ελλάδας στους Βαλκανικούς πολέμους το 12 είναι αποτέλεσμα της βενιζελικής στρατηγικής. Γιατί οι υπόλοιποι, η παλαιοκομματική ελίτ, όλοι, και ο Δραγούμης ακόμα που ήταν ένας ευφυής διανοούμενος, ο Μεταξάς, δεν θέλουν την Ελλάδα να πάρει μέρος στους Βαλκανικούς πολέμους. Δεν θέλουν συμμαχία με τους Σλάβους. Ακόμα ο Δραγούμης ονειρεύεται Ελληνοτουρκική Ομοσπονδία. Ακόμα και το ότι η Ελλάδα το 12 παίρνει μέρος στον πόλεμο και ενσωματώνει τις νέες χώρες, δηλαδή Ήπειρο, Μακεδονία, Θεσσαλονίκη, οφείλεται στη βενιζελική στρατηγική. Σου λέει μετά από 8 χρόνια μετά θα χάσω τις εκλογές, ενώ έχω τριπλασιάσει την Ελλάδα. Παράλογο. Βεβαίως ο Βενιζέλος κάνει λάθη. Είναι το μεγαλύτερο λάθος που το αποδέχτηκε, ότι δεν ανέβαλε τις εκλογές επαόριστον έως ότου επιληθεί το πολιτιακό ζήτημα. Γιατί γίνονται κάποια γεγονότα πολύ απρόοπτα. Ας πούμε, όταν εκδιώχθηκε ο Κωνσταντίνος, στη θέση του ανέλαβε ποιος? Ο Αλέξανδρος, ο πρώτος, ο γιος του. Ο γιος του όμως ήταν μια συγκλονιστική προσωπικότητα, όπως βλέπουμε σήμερα. Τα βρήκε με τον Βενιζέλο στα μεγάλα ζητήματα. Δεν ήταν κομπλεξικός γαλαζοαίματος, παντρεύτηκε Ελληνίδα, ήταν ο μόνος που παντρεύτηκε Ελληνίδα. Αλλά 20 μέρες πριν τις εκλογές πεθαίνει από ένα απρόοπτο δάγκωμα ενός πυθίκου, δηλαδή μολύνθηκε και πέθανε. Οπότε υπάρχει όλο αυτό. Υπάρχει ο εμφύλιος πόλεμος που εμφυλοχωρεί, γιατί και η βενιζελική καταπίεση από τους μοναρχικούς, έτσι, όταν πήραν την εξουσία η βενιζελική 17 έως το 20, άσκησαν σκληρή τρομοκρατία κατά των αντιπάλων τους, για να μην νομίζουμε ότι ήταν έτσι, ειρηνικές εποχές. Όποιος έπαιρνε την εξουσία εξόντωνε τους αντιπάλους του. Αυτή ήταν τόσο σκληρή ήταν εκείνη η εποχή. Λοιπόν, αντί να αναβάλει λοιπόν τις εκλογές μέχρι να δεχθεί ο Κωνσταντίνος να αναλάβει να δοθεί ο θρόνος σε ποιον? Ούτε καν στο Γεώργιο τον Πρώτο, που το 46 μετά τον φέρνουν ως εντολοδόχο των Βρετανών. Οι Βρετανοί δεν ήθελαν ούτε το Γεώργιο τον Πρώτο, γιατί το 15 είχε φιλογερμανική στάση. Ποιον θέλαν μόνο? Τον Παύλο, το γιο του. Μικρός, αλλά δεν είχε καμιά σημασία, συμβολικός είναι ο ρόλος. Δηλαδή η μόνη λύση για να ξεπερνούσε η Ελλάδα εκείνο το σκόπελο ήταν να δεχόταν ο Κωνσταντίνος να παραχωρήσει το θρόνο στον Παύλο και ο Βενιζέλος να αναβάλει τις εκλογές μέχρι να γίνει αυτή η αποδοχή. Δεν έγινε. Πιστεύοντας ότι θα κερδίσει, τις αναβάλει για 5 μέρες, τις κάνει την 1η Νοεμβρίου και χάνει πανηγυρικά. Τώρα το γιατί έχασε είναι μεγάλη ιστορία, είναι από μόνο του ένα θέμα ιδιαίτερης συζήτησης. Όμως όταν αναλαμβάνουν οι μοναρχικοί, οι οποίοι δεν έχουν άποψη, πιο πολλοί έχουν έρθει από την εξορία τους, είχε εξορίσει στην Κορσική, επιστρέφουν με όλο αυτό το φανατισμό και το ρεβάνς, τη ρεβασιστική διάθεση, την αντιμικρασιατική διάθεση όπως είχε ο Μεταξάς λόγω του υπομνήματος του 15 κλπ. Πάνε να διαχειριστούν μια τρομακτική ιστορία. Δεν είναι τόσο εύκολο. Ο Βενιζέλος λίγο πριν φύγει βεβαίως ήταν ευφυής πολιτικός. Έτσι. Είναι ο μόνος πολιτικός που παίζει σε ένα διεθνές επίπεδο. Μπορεί στα εσωτερικά να μην τα κατάφερε, αλλά σε διεθνές επίπεδο ήταν ο μόνος που καταλάβαινε. Και ό,τι έκανε, το έκανε με βάση τις δυνατότητες σε διεθνές επίπεδο. Πριν πάμε στις εκλογές, ένα μήνα πριν, κάνει αυτό το υπόμνημα στο Lloyd George. Τι συμβαίνει εδώ? Είναι πολύ εντυπωσιακό σε σχέση με το ζήτημα του πόντου. Οι Βρετανοί, όταν βλέπουν ότι αναπτύσσεται σιγά σιγά ένα εθνικιστικό κίνημα στην Άγκυρα, θορυβούνται. Βλέπουν ότι μεταξύ της Ελλάδας, δηλαδή μιας συμμαχικής χώρας, και των πετρελαίων της Μοσούλης και του Κυρκούκ, που μια χαρά τα εγγυόταν το δρόμο των πετρελαίων η φιλοβρετανική Ελλάδα, ερχόταν ένας απρόοπτος παράγοντας, που είναι το κεμαλικό κίνημα με αντιβρετανικά χαρακτηριστικά. Θορυβούνται. Αυτό το αντιλαμβάνεται ο Βενιζέλος και τους κάνει αυτό το τελευταίο υπόμνημα 20 μέρες πριν τις εκλογές στο Lloyd George, στον Βρετανό Πρωθυπουργό, όπου του ζητάει άμεση κοινή ελληνοβρετανική κατάληψη της Άγκυρας. Προσέξτε, πριν προλάβει ο Κεμάλ να οχυρώσει την Άγκυρα. Η Άγκυρα είναι ευάλωτη, είναι μια στέπα και μετά είναι η Άγκυρα. Δεν μπορείς να την οχυρώσεις.
Εμείς του δώσαμε τη δυνατότητα να κάνει τις 3 οχυρωματικές γραμμές. Γιατί εμείς αδρανήσαμε για ένα εξάμηνο μετά τις εκλογές. Λοιπόν, Έλληνες και Βρετανοί από κοινού, όχι μόνοι μας, ως Δον Κιχώτες, όπως έγινε ένα χρόνο μετά, καταλαμβάνουμε την Άγκυρα, μένουμε εκεί Έλληνες και Βρετανοί 6 μήνες, αποκαθιστούμε τη Σουλτανική κυριαρχία και επιστρέφουμε στα εδάφη που μας έχει παραχωρήσει η συνθήκη των Σευρών. Και παράλληλα, λέει ο Βενιζέλος, προτείνει προς τους Βρετανούς, αναθεωρούμε τη συνθήκη των Σευρών εις βάρος της Τουρκίας με τη δημιουργία 2 νέων κρατών. Κράτος Κωνσταντινουπόλεως, με διεθνή εποπτεία ως η κοινωνία των εθνών, ένα διεθνές κράτος, μια Σιγκαπούρη, ας το πούμε έτσι, και κράτος Πόντου. Για πρώτη φορά λοιπόν ο Πόντος, μετά από όλα αυτά, εντάσσεται, ενσωματώνεται στη διπλωματική λογική της ελληνικής διπλωματίας. Αλλά ο Βενιζέλος κάνει τις εκλογές. Ο Σβολόπουλος που το έχει μελετήσει το θέμα λέει ότι οι Βρετανοί ήδη ήταν αποφασισμένοι να το αποδεχθούν, αλλά μετά αλλάζουν άρδιν τα πράγματα. Και πώς άλλαξαν άρδιν? Αναλαμβάνουν οι μοναρχικοί. Το πρώτο μέλημα των μοναρχικών είναι να φέρουν τον Κωνσταντίνο ξανά στο θρόνο, δηλαδή να κάνουν την παλινόρθωση. Αυτό όμως προκαλεί την οργή των συμμάχων. Άλλοι από αυτούς θέλαν να βρουν ευκαιρία να απαγκιστρωθούν από τις συμμαχικές υποχρεώσεις. Δηλαδή και οι Ιταλοί τότε, παρότι υπονόμευαν την Ελλάδα από τα κάτω, με συμμαχίες, βοηθώντας τον Κεμάλ να πάει στη Σαψούντα κλπ., δεν τολμούσαν να σπάσουν τις συμμαχικές υποχρεώσεις. Θέλαν όμως να τους δοθεί κάπως η ευκαιρία. Και οι Γάλλοι, οι οποίοι και αυτοί είχαν αρχίσει κάπως να αλλάζουν αντιλήψεις, αλλά κυρίως γιατί τον μισούσαν τον Κωνσταντίνο, γιατί στα Νοεμβριανά του 16 σκοτώθηκαν πάρα πολλοί Γάλλοι στρατιώτες εδώ στο Φάληρο από τους επίστρατους. Κάνουν λοιπόν 2 υπομνήματα στην νεαρή ελληνική κυβέρνηση, των βασιλικών, όπου τους λένε ότι έτσι και επαναφέρετε τον Κωνσταντίνο, πάβει κάθε συμμαχική υποχρέωση προς εμάς. Τους λένε ξεκάθαρα ότι αν το φέρετε, είστε μόνοι πλέον. Τους αγνοούν τελείως. Φανταστείτε τέτοιος ο φανατισμός εκείνη την εποχή, που τους αγνοούν. 5 Δεκεμβρίου του 20 κάνουν ένα δημοψήφισμα, με 99,9% ψηφίζει ο λαός να επανέλθει ο Κωνσταντίνος στον θρόνο. Θριαμβικά επανέρχεται, αλλά άρχισε η αντίστροφη μέτρηση για την Ελλάδα. Ποια είναι η αντίστροφη μέτρηση? Οι σύμμαχοι λοιπόν, οι οποίοι μας έχουν δώσει η Ανατολική Θράκη, Σατζάκη και ο Σμύρνης, αρχίζουν να σκέφτονται πώς θα τα πάρουν πίσω. Και στη διάσκεψη του Λονδίνου το Φεβρουάριο του 1921, προσέξτε πολύ νωρίς, έτσι, Φεβρουάριο του 1921, οι σύμμαχοι μαζεύονται στο Λονδίνο να συζητήσουν τι θα γίνει στο ανατολικό μέτωπο. Δηλαδή το δυτικό το όρισαν με τη συνθήκη των Βερσαλιών. Το ανατολικό το όρισαν με τη συνθήκη των Σευρών. Αλλά εδώ οι Σεύρες δεν προχωρούν. Και υπάρχει και αυτό το πράγμα, η παλινόρθωση του Κωνσταντίνου, δηλαδή του ύψιστου εχθρού των συμμάχων. Έτσι το θεωρούσαν και έτσι το περιγράφουν και στο υπόμνημα. Το θεωρούν δηλαδή ένοχο της ήττας του στην Καλύπολη. Και εκεί αντιλαμβάνονται λοιπόν οι βασιλικοί ότι εδώ πλέον τα πράγματα είναι πάρα πολύ δύσκολα. Είμαστε μόνοι και τι θα κάνουν? Θα απαγκιστρωθούν από τη Μικρασία, θα φύγουν όπως το έχουν ουσιαστικά εμέσως προεκλογικά εξαγγείλει και γι' αυτό ψηφίστηκαν κιόλας σε μεγάλο βαθμό από τους ψηφοφόρους τους. Θα γυρίσουν τα παιδιά τους πίσω από τη Μικρασία και τι θα γίνουν εκεί τόσες εκατοντάδες χιλιάδες Έλληνες? Άρα είναι πλέον και αυτοί σε ένα δίλημμα. Αναγκάζονται να γίνουν πραγματιστές. Αλλά τώρα πια τα πράγματα είναι πολύ δύσκολα γιατί τα κάνουν πραγματικά λάθος όλα. Το καταλαβαίνουν όμως αυτό. Και τι κάνουν? Και πόσο φαίνεται πλέον το παιχνίδι που θα παιχτεί για 1,5 ολόκληρο χρόνο, το οποίο είναι δραματικό. Προτείνουν στο Μεταξά να αναλάβει την αρχιστρατηγία. Και έχουμε αυτή την καταπληκτική, θα λέγαμε, μαρτυρία του ίδιου του Μεταξά από το ημερολόγιο του. Μάρτιος του 21. 1,5 χρόνο πριν τη συντριβή του ελληνικού στρατού έξω από την Άγκυρα. Τι του λένε? Του λένε ναι, αλλά δέτο. Τα πράγματα είναι δύσκολα. Ο κόσμος νομίζει ότι δεν θα νικήσουμε. Και τους λέω Μεταξάς, δηλαδή τι είναι? Μου ζητάτε να εξαπατήσω τον κόσμο? Δηλαδή να τους δώσω φρούδες ελπίδες? Και ο πρώτος Παπαδάκης, ο Έλλην πρωθυπουργός, του λέει λίγο αργότερα βεβαίως, είναι μια ομάδα, είναι μια παρέα ουσιαστικά που διαχειρίζεται την εξουσία και έχουμε διάφορες μεταλλαγές. Του λέει αυτό είναι καταπληκτικό, διαχειρός Μεταξά, αυτό είναι το πιο εντυπωσιακό. Μάλιστα, του λέει, να εξαπατήσουμε τον κόσμο, εν ανάγκη ας γίνει αυτό. Ήταν από το Μάρτι του 21, γνώριζαν ότι δεν θα γίνει, είναι τελειωμένη η ιστορία. Και αντί να οχυρώσουν τη Σμύρνη, αποφασίζουν μόνοι τους, διαβεβαιώνουν τους συμμάχους ότι για να ξεπεράσουν αυτό το ότι φύγετε από τη Σμύρνη και θα δούμε τι θα γίνει με την Ανατολική Θράκη, αυτό τους είπαν στη διάσκεψη του Λονδίνου, τους διαβεβαιώνουν ότι εμείς μόνοι μας
μπορούμε να καταλάβουμε την Άγκυρα και έτσι αποφασίζεται εκείνη η αποτυχημένη εκστρατεία του Αυγούστου του 1921 με τη διάβαση του Σαγκαρίου, που είναι η πρώτη ελληνική συντριβή ουσιαστικά και η πρώτη νίκη του Μουσταφά Κεμάλ Πασά, που του δίνει τεράστια διπλωματική ισχύ σε όλα τα επίπεδα. Όμως η Ελλάδα πηγαίνει μόνη της, χωρίς εφόδια, χωρίς δάνεια, χωρίς τίποτα. Προσπαθεί να καταλάβει την Άγκυρα. Εν τω μεταξύ ο Κεμάλ έχει ήδη οχυρώσει την Άγκυρα. Με πού? Με σκλάβους. Σκλάβους Έλληνες από τη Βυθινία, από τον Πόντο, Αρμένιους. Με αυτούς έκανε τις οχυρωματικές γραμμές, τις 3 οχυρωματικές γραμμές, που τις 2 τις κατέλαβε ο ελληνικός στρατός, αλλά την τρίτη δεν μπόρεσε. 60 χιλιόμετρα έξω από την Άγκυρα. Και τα κόκαλα αυτών των κακόμοιρων σκλάβων είναι μια από τις εστίες οστών που το 24 θα πουληθούν σε Γάλλους επιχειρηματίες και σε Ολλανδούς για... Αυτό είναι, εκεί τελειώνει το Μικρασιατικό, με την πώληση των οστών των θυμάτων. Δεν ξέρω αν το ξέρετε, αλλά είναι πλέον αποδεδειγμένο. Το έχουμε πει εδώ. Έχουν βγει 3 φορτία. 3 φορτία μέσα στο 24 οστών που πουλούνται σε Γάλλους, Ολλανδούς και τα μεταφέρουν Βρετανοί. Μέσα από τα ελληνικά λιμάνια είναι πλήρη γνώση των ελληνικών κυβερνήσεων. Τα οποία είτε είναι από τη Δυτική Μικρασία, είναι από εκεί. Τώρα μην τα μπλέξουμε βεβαίως, πάμε να χαθούμε. Μετά τη Σμύρνη, με την καταστροφή της Σμύρνης, συλλαμβάνουν ως ομήρους 100 με 160.000 ανθρώπους, Έλληνες. Από αυτούς θα ζήσουν οι 16.000. Και ξέρουμε ότι σε κάποιες χαράδρες, κυρίως στους Ήπειλου Όρους, έγινε σφαγή. Έχουμε και περιγραφές και τα πάντα. Από εκεί λοιπόν φεύγει το ένα φορτίο και τα άλλα 2 φορτία φεύγουν από τα Μουδανιά, δηλαδή από τη Βόρεια Μικρασία, που είναι και από τους σκλάβους που έφτιαχναν τα οχυρωματικά έργα έξω από την Άγκυρα, αλλά και από στρατιώτες από κάποια στρατόπεδα θανάτου, ουσιαστικά Έλληνες στρατιώτες που συνελήφθησαν τον Αύγουστο του 22. Θέλω να πω, μια τραγική ιστορία κι αυτή, άγνωστη αλλά τραγική. Τα οστά είναι χρήσιμη ύλη σε βιομηχανικό επίπεδο. Πρώτον, είναι λίπασμα για τα χωράφια. Δεύτερον, η σκόνη των κοκάλων, των οστών, δημιουργεί σκληρά... Όχι, υπάρχει ένα είδος κεραμικών, τα οποία λέγονται bon letzin, κάπως έτσι ας πούμε. Ναι, όλα αυτά τα λαβάστρινα κλπ. Ισχυροποιούνται, γίνονται πολύ σκληρά με σκόνη οστών. Κυρίως όμως είναι λίπασμα για τα χωράφια, είναι άζωτο. Και για την οδοποιία δεν τα χρησιμοποιούν. Δεν ξέρω, πάντως εκείνη οι 2 χρήσεις. Οι Ναζί και αυτοί το κάνανε μεταγενέστερα και οι Ναζί το κάνανε αυτό, όντως. Τη χρησιμοποίηση των οστών για οδοποιία, για διάφορες χρήσεις. Τέλος πάντων, βιομηχανική χρήση, ας το πούμε έτσι να τελειώνουμε. Λοιπόν, καταλαβαίνετε το πρόβλημα που δημιουργήθηκε. Από εκεί και πέρα, ο πόντος εγκαταλείφθηκε οριστικά. Δεν υπάρχει πόντος την επόμενη μέρα. Με τη συνδιάσκεψη του Λονδίνου τι κάνουν? Λένε 2 πράγματα. Απ' τη μια λένε θα καταλάβουμε την Άγκυρα με όλα αυτά τα παρεπόμενα που σας είπα, αλλά λένε και αν δεν το καταφέρουμε θα στείλουμε στρατό στον Πόντο, χωρίς να υπάρχει το παραμικρό τέτοιο σχέδιο. Βγαίνουν πρωτοσέλιδα στις εφημερίδες, ελληνικό στρατό στον Πόντο, το Μάρτιο του 1921. Ο Κεμάλ δεν είναι χαζός, είναι ευφύς στρατιωτικός. Ξέρει ότι σε περίπτωση που ο ελληνικός στρατός θα πάει στον Πόντο, κυρίως στην περιοχή της Αψούντας, στο δυτικό Πόντο που έχουμε πιο πολύ συμπαγή ελληνικό πληθυσμό, θα έχουμε κοινωνική υποστήριξη. Και έτσι ξεκινάει η δεύτερη φάση γενοκτονίας των Ποντίων, που είναι από την άνοιξη του 1921. Με μια έννοια, προκαλούν και τη δεύτερη φάση γενοκτονίας μέσα από αυτή την απίστευτη αφέλεια. Να το πούμε αφέλεια, μια πολύ ήπια λέξη. Εκεί τελειώνει όλη η ιστορία. Ο Πόντος τελειώνει μετά από το Μάρτιο του 1921. Τελειώνει κάθε βοήθεια, τελειώνει κάθε ελπίδα. Από εκεί και πέρα τα ξέρετε τα πράγματα. Τον Αύγουστο του 1922 θα συντριβεί ο ελληνικός στρατός, ο οποίος μετά από όλα αυτά θα εγκαταλειφθεί επί 1 χρόνο έξω από την Άγκυρα για να σαπίζει, κυριολεκτικά για να σαπίζει. Ο πονηρός Κεμάλ μαζί με τους συμβούλους του, οι συμβουλοί του είναι Σοβιετικοί, είναι Γάλλοι, με άφθονη πολεμική βοήθεια πια που δέχεται, συντρίβει τον ελληνικό στρατό, ο οποίος έχει ανίκανες στρατιωτικές ηγεσίες. Δηλαδή έχουν γίνει και συγκρίσεις των 2 ηγεσιών, της ελληνικής εκείνη την περίοδο και της Κεμαλικής. Είναι μια πολύ καλή δουλειά που είχε κάνει κάποτε και η Ντόρα η Βακυρτζή, που την είχαμε παρουσιάσει στην εστία Νέας Σμύρνης. Ακριβώς αυτή η σύγκριση από μόνη της δείχνει ποιο θα ήταν το αποτέλεσμα. Η δική μας ήταν ρουσφέτια μετά τις εκλογές του 1920.
Οι Κεμαλικοί ήταν ό,τι καλύτερο, όποια αφρόκρεμα είχε ο Οθωμανικός στρατός που κατάφερε να την πάρει μαζί του ο Μουσταφά Κεμάλ Πασά. Μέρα με τη νύχτα. Γι' αυτό και συντριβήκαμε ουσιαστικά. Την επόμενη μέρα δεν υπήρχε κανένα σχέδιο. Όχι μόνο δεν υπήρχε σχέδιο, τα έχουμε πει εδώ 100 φορές. Απαγορεύτηκε και η είσοδος των προσφύγων στην Ελλάδα, το ξέρετε. Είναι ο νόμος 2870 του 22 Ιούλιο του 22 που βγήκε κατά των ποντίων. Θέλουν να σταματήσουν το ρεύμα των ποντίων, των προσφύγων που έρχονται από τη Σοβιετική πια Ρωσία και Κάφκασο προς την Ελλάδα. Για αυτούς βγαίνει ο νόμος. Αλλά ένα μήνα μετά τον εφαρμόζουν στη Σμύρνη, όπου απαγορεύουν την έξοδο την νόμιμη έξοδο, γιατί παρανόμως φύγανε δεκάδες χιλιάδες. Την νόμιμη έξοδο των Οθωμανών Ελλήνων, γιατί Οθωμανική υπηκότητα είχαν οι Έλληνες, έτσι. Αυτός είναι ο νόμος. 5 μέρες πριν μπει πριν μπουν οι Τούρκοι στη Σμύρνη, 5 μέρες πριν μπει, φεύγει και η τελευταία εντολή της ελληνικής κυβερνήσεως με υπογραφή του Πρωθυπουργού Πρωτοπαπαδάκης, που λέει: μην επιτρέψετε τους Έλληνες Μικρασιάδες να αποχωρήσουν, δεν κάνουν τους ευπόρους. Θέατρο παραλόγου. Δεν είναι τυχαίο ότι 70 χρόνια μετά δεν ξέρουμε τίποτα, ούτε τον αριθμό θυμάτων, ούτε τις επιπτώσεις κλπ. Τέλος πάντων, λίγο πολύ έτσι τελειώνουν τα πράγματα και όλη αυτή η τραγική περίοδος θα κλείσει με τη συνθήκη της Λοζάνης, όπου ουσιαστικά νομιμοποιείται η ανταλλαγή των πληθυσμών και των περιουσιών. Αυτός είναι δύο πολύ εντυπωσιακές φωτογραφίες. Η μεν φωτογραφία, η οποία είναι στα αριστερά μας, είναι από το National Geographic του 1925. Είναι η πορεία εκτοπισμένων στα βάθη της Ασίας, από το Χαρπούτ, που σε μια πορεία με τα πόδια 500 χιλιόμετρων πηγαίνουν στα ποντιακά λιμάνια να ανέβουν στα πλοία για να έρθουν στην Ελλάδα. Οδύσσια σκέτη. Και το άλλο είναι πώς τους υποδέχεται η μητέρα πατρίδα. Στείνει το πρώτο από τον Ιούλιο του 22, στείνει ένα στρατόπεδο προσφύγων που στο Μακρονήσι, που δεν έχει ένα δέντρο, δεν είχε νερό και έχουμε και μαρτυρίες, πέθανε χιλιάδες κόσμος στο Μακρονήσι. Τέλος πάντων, ο Μεσοπόλεμος είναι η εποχή του μεγάλου κοινωνικού προσφυγικού ζητήματος. Και αν δεν υπήρχε αυτό το προσφυγικό ζήτημα, ούτε ο εμφύλιος πόλεμος θα ήταν αυτός που ζήσαμε το 46-49 και πολλά άλλα πράγματα. Τέλος πάντων, όλα αυτά όμως ήρθαν και διαμόρφωσαν τη σύγχρονη εποχή, αυτή που ζούμε όλοι μας. Τις ελληνοτουρκικές σχέσεις, όλη η ελληνοτουρκική αντιπαράθεση, η βάση της είναι στη Μικρασιατική καταστροφή. Και βεβαίως ο νεότερος ελληνισμός, ποιος είναι, εμείς δηλαδή, είναι μια σύνθεση των πολύμορφων ντόπιων με τους πολύμορφους πρόσφυγες, που αρκετά βασανιστικά μέσα σε έναν αιώνα κατάφεραν να δημιουργήσουν τον νεοελληνισμό. Αυτό είναι. Και τώρα το μόνο καθήκον που μπορείς να πεις που έχουμε εμείς ως νεότεροι ιστορικοί και ειδικά προσφυγικής καταγωγής είναι να καταγράψουμε την ιστορία με όσο γίνεται μεγαλύτερη αντικειμενικότητα, δεν είναι εύκολο, αλλά πλέον να λάβουμε υπόψη όλες τις παραμέτρους, μη θέτοντας στο περιθώριο καμία για πολιτικούς και συναισθηματικούς λόγους. Αυτό είναι το θέμα. Και εκεί βεβαίως το ρόλο το σημαντικό τον έχουν βεβαίως και οι φορείς των προσφύγων, όπως είναι η Επιτροπή Ποντιακών Μελετών, που σας είπα ότι ιδρύθηκε το 1927, που είναι ίσως ο πιο σημαντικός φορέας τουλάχιστον του ποντιακού ελληνισμού, έτσι ένας θεματοφύλακας της ιστορίας και της λογοτεχνίας και του μεγάλου πολιτισμού, και θα έχουμε την ευκαιρία ακριβώς αυτό να το δούμε σήμερα, να μας το παρουσιάσει ο Χρήστος ο Γαλανίδης, ο πρόεδρος του, που έχει ένα πολύ ιδιαίτερο ρόλο και σημαντικό στην επιβίωση και στην διατήρηση της Επιτροπής Ποντιακών Μελετών. Οπότε από μένα αυτή ήταν, έτσι θα λέγαμε. Ήθελα να κάνω πιο μικρή εισήγηση, αλλά όπως βλέπετε, ας κάνουμε στο τέλος τις ερωτήσεις. Μία μόνο. Όχι, μετά, στο τέλος. Γάλλοι και Ιταλοί ήταν με τους νεότουρκους. Όχι, με τους νεότουρκοι δεν υπάρχουν πια. Θα τα αφήσουμε μετά αυτό. Κύριε Γαλανίδη, θα έρθετε. Αυτό το 2-3 λεπτά ήταν μια ευκαιρία για μια ανάσα μετά από όσα καταπληκτικά ο Βλάσης μας είπε για τα γεγονότα αλλά και τις εξελίξεις οι οποίες ακολούθησαν. Εγώ νομίζω πως θα είμαι λίγο πιο ευχάριστος, διότι τα ιστορικά γεγονότα που μας αφηγήθηκε ο Βλάσης και που ήταν μια πραγματικότητα ζωφερή για τον ελληνισμό, θα πιάσω το νήμα από την εποχή μετά την ανταλλαγή των πληθυσμών, από τη συνθήκη της Λοζάνης, όταν ήρθαν οι πρόσφυγες στην Ελλάδα. Εγώ είμαι δεύτερης γενιάς, οι γονείς μου και οι δύο γεννήθηκαν στον Πόντο
φέρνω τις μνήμες τους, φέρνω όλα αυτά που κουβαλούσαν, τον πολιτισμό τους, που με μπόλιασαν και εμένα και έτσι έμεινα στο χώρο αυτό της ιστορίας, της λογοτεχνίας, του οργανωμένου ποντιακού ελληνισμού. Η μόνη μου αναδρομή ιστορική θα είναι το ότι ο ελληνισμός στα παράλια, στα νότια παράλια της Μαύρης Θάλασσας, στη βόρεια πλευρά της Τουρκίας, πρωτοεμφανίστηκε πέρα από τη μυθολογία τη γνωστή με το Φρίξο την Έλλη ή ακόμα παλιότερα με τον Προμηθέα στον Κάφκασο. Η παρουσία του ελληνισμού ιστορικά χρονολογείται περίπου από τον 8ο αιώνα π.Χ. όταν οι Μιλήσιοι από την Ιωνία, από τα δυτικά παράλια, έκαναν την πρώτη αποικία στη Συνόπη. Και από τη Συνόπη μετά έγιναν και άλλες παράλιες πόλεις σε ένα μήκος ακτών περίπου 500 χιλιόμετρα και σε ένα βάθος περίπου 150 χιλιόμετρων, σε μια έκταση δηλαδή που είδα οικοδιεκδικούμενος πόντος, το είδαμε 2 φορές στο χάρτη, ήταν η έκταση που κατοικούσε ο ελληνισμός του πόντου. Όταν ήρθαν λοιπόν ξεριζωμένοι οι γονείς μας, οι προγονείς μας, μια ομάδα διανοουμένων θρησκευτικών παραγόντων, πολιτικών, κοινωνικών και οικονομικών παραγόντων, η ελίτ δηλαδή του πόντου, έριξε την ιδέα ένας περίφημος γιατρός, ο Θεοφύλακτος, καμία σχέση με τον Κώστα Θεοφύλακτο, τον μεγάλο τραπεζίτη. Αυτό ήταν γιατρός από ένα χωριό της Αργυρούπολης του Πόντου, στον Χρύσανθο να δημιουργηθεί μια επιστημονική επιτροπή με σκοπό να διασώσει, να διατηρήσει και να διαδώσει τον πολιτισμό του Πόντου. Και με την έννοια πολιτισμό εννοούσα την εκκλησία, τα δράματα και γενικότερα την πολιτιστική και πολιτισμική ζωή των Ελλήνων Ποντίων. Ο Χρυσάθος, που έγινε αναφορά συχνά στο όνομά του, μια πολύ μεγάλη όχι μόνο θρησκευτική προσωπικότητα, αλλά μια πραγματική προσωπικότητα και πολιτική και διανοούμενος και φίλος της κλασικής μουσικής, πολυσχηδής προσωπικότητα, γεννημένος στην Κομοτηνή, δεν ήταν στον Πόντο, αλλά ήταν Μητροπολίτης Τραπεζούντος, ο τελευταίος Μητροπολίτης. Πράγματι η ιδέα αυτή καρποφόρησε εδώ στην Αθήνα, στην Ελλάδα, αγκαλιάστηκε από διανοούμενους όπως προείπα και ιδρύουν την Επιτροπή Ποντιακών Μελετών, επιστημονικό σωματείο με έδρα την Αθήνα, το έτος 1927. Στη σκέψη τους ήταν να εκδοθεί ένα επιστημονικό περιοδικό και πράγματι το 1928 εκδίδεται το πρώτο τεύχος του Αρχείου Πόντου, ένα περιοδικό σύγγραμμα που δεν δημοσίευε μία μόνο πραγματεία ή δεν ήταν ένα βιβλίο, ήταν περιοδικό σύγγραμμα που κατέγραφε απόψεις, θέσεις, θέματα ιστορίας, πολιτισμού για τον Πόντο. Αυτό το πρώτο τεύχος του 1928 συνεχίζεται μέχρι και σήμερα. Πριν από λίγες μέρες εκδώσαμε τον 63ο τόμο του Αρχείου Πόντου και σχεδόν κάθε χρόνο εκδίδουμε ένα τόμο του Αρχείου Πόντου.
Την Κυριακή κόψαμε την πίτα μας και παρουσιάσαμε το εκδοτικό έργο της Επιτροπής Ποντιακών Μελετών σε ένα κοινό που άκουε έτσι με πολύ μεγάλο ενδιαφέρον, πολυπληθές κοινό στα γραφεία της Επιτροπής Ποντιακών Μελετών στη Νέα Σμύρνη. Πρώτος πρόεδρος της Επιτροπής ήταν ο Χρύσαθος Φιλιππίδης, ο οποίος προείδρευσε από τη συγκρίσεως της Επιτροπής το 1927 ως την εκδημία του το 1949. Κορυφαίο έργο του, σύγγραμμά του, ήταν η Εκκλησία Τραπεζούντος. Αυτός ο ογκώδης τόμος ήταν σε 2 τόμους. Εμείς επί των ημερών μας το κάναμε δραματόδετο σε 1 τόμο. Αυτό είναι το μνημειώδες έργο του, στο οποίο παρέχει πάρα πολλά στοιχεία και ιστορικά για τον Πόντο και εκκλησιαστικά. Είναι το βιβλίο στο οποίο γίνονται οι περισσότερες αναφορές. Είναι ένας από τους τόμους του Αρχείου Πόντου. Δεν θα σας κουράσω, θα είμαι σύντομος και επιγραμματικός. Το Χρύσαθο το διαδέχθηκε μια άλλη θρησκευτική προσωπικότητα, ο οποίος δεν αξιώθηκε να γίνει Μητροπολίτης, ήταν αρχιμανδρίτης, ο Άνθιμος ο Παπαδόπουλος. Κορυφαία μορφή των γραμμάτων, ήταν γραμματέας της Ακαδημίας, του Λεξικού της Ακαδημίας Αθηνών, πολυγραφότατος. Εγκαινιάσαμε το 1955 μια δεύτερη σειρά εκδόσεων εκτός από το Αρχείο Πόντου, αυτοτελείς επιστημονικές εργασίες, τις οποίες τις ονομάσαμε παραρτήματα του Αρχείου Πόντου. Στα πλαίσια αυτών των παραρτημάτων, ο Χρύσαθος έγραψε το λεξικό της ποντιακής διαλέκτου. Ο Άνθιμος ο Παπαδόπουλος, και αυτό ήταν σε 2 τόμους επί των ημερών μας. Το κάναμε σε 1 τόμο, προσθέσαμε κάποια στοιχεία βιογραφικά για τον Άνθιμο και έχει και ένα πρόλογο δικό μου για την εξέλιξη και τη σημασία του να διατηρηθεί η ποντιακή διάλεκτος, μια διάλεκτος η οποία ομιλείται στον Πόντο και η οποία δυστυχώς η σύγχρονη ισοπεδωτική εποχή και το ότι δεν αποτελεί πια εργαλείο επικοινωνίας στον πληθυσμό, είναι φυσικό όλα αυτά τα γλωσσικά ιδιώματα ή διάλεκτοι να τονίσουν. Βέβαια, θα πω στη συνέχεια την προσπάθεια που κάνουμε για να διατηρηθεί αυτή η διάλεκτος μας. Ο Βλάσης μιλούσε με την εικόνα, εγώ μιλάω δίνοντας σας τις εκδόσεις μας, καθότι είμαστε μια γενιά διαφορετική σε ηλικία. Ο Βλάσης είναι χειριστής της σύγχρονης τεχνολογίας. Εγώ είμαι του βιβλίου, της αφής. Είμαι μια γενιά πιο πίσω. Η Επιτροπή Ποντιακών Μελετών, όταν συμπλήρωσε 90 χρόνια την ίδρυσή της, το 2017, όλο αυτό το θησαυρό τον εκδοτικό ήθελε να το κάνει κτήμα όσο μπορώ περισσότερο κόσμου και επιμελήθηκα τότε εγώ αυτή την έκδοση για τα 90 χρόνια από την ίδρυση της Επιτροπής Ποντιακών Μελετών 1927-2017. Μέσα εδώ έχει το ιστορικό της ίδρυσης, τα
συνέδρια που έχει πραγματοποιήσει, τις επαιτειακές εκδόσεις, έχει όλη τη δραστηριότητα των 90 χρόνων από την δημιουργία του. Μπροστά είναι ο μονοκέφαλος αετός, ήταν το έμβλημα της αυτοκρατορίας της Τραπεζούντας. Ο Πόντος στη διαδρομή του την ιστορική απετέλεσε ανεξάρτητο κράτος 2 φορές. Μία στην αρχαιότητα, περίπου από το 285 π.Χ. έως το 63, ήταν η αυτοκρατορία, ήταν το βασίλειο του Πόντου, με τους Μηθριδάτες και τον θρυλικό, τον τελευταίο αυτοκράτορα, τον Ευπάτορα, τον Μηθριδάτη, ο οποίος είναι και γνωστή η ιστορία. Ο Μηθριδατισμός ήταν αυτό που έπαιρνε λίγο δηλητήριο για να το συνηθίσει, ώστε να μην δηλητηριαστεί. Ήταν ο τελευταίος και ο πιο σημαντικός αυτοκράτορας του βασιλείου του Πόντου, το οποίο αντιστάθηκε στη Ρωμαϊκή κυριαρχία, τελικά όμως το 67 π.Χ. διαλύθηκε, υπέκυψε και η δεύτερη περίοδος που απετέλεσε ανεξάρτητο κράτος ήταν μετά το 1204, όταν οι Σταυροφόροι κατέλυσαν την Βυζαντινή Αυτοκρατορία. Δημιουργήθηκαν τότε 3 κράτη, το κράτος της Νίκαιας, της Υπήρου, το Δεσποτάτο, και έγινε και η Αυτοκρατορία της Τραπεζούντ με τους μεγάλους κομπλινούς. Από το 1204 έως το 1461 η Τραπεζούντα κατελήθη 3 χρόνια μετά την Κωνσταντινούπολη. Δηλαδή αντιστάθηκε, αλλά φυσικά οι Οθωμανοί την κατέλαβαν και κατελήθη και το δεύτερο αυτό ανεξάρτητο κράτος που είχε δημιουργηθεί. Στη μνήμη τώρα, ύστερα να προσπαθήσουμε να καταγράψουμε ιστορικά αυτά τα γεγονότα, ο τρίτος πρόεδρος μας, ο μεγάλος βυζαντινολόγος, ο Οδυσσέας Ραμσίδης, ο οποίος ήταν επί 27 χρόνια πρόεδρος μας, από το 1962 που απεδίμησε ο Άνθιμος ο Παπαδόπουλος ο Αρχιμανδρίτης, έως το 1989. Επί των ημερών του άρχισαν κάποιες επαιτειακές εκδόσεις. Αυτή είναι 1461-1961, μνήμη αυτοκρατορίας μεγάλων κομινών. Είναι μικρό σε μέγεθος, αλλά είναι γεμάτο με χαρακτικά που είχε φιλοτεχνήσει ένας ποντιακής καταγωγής. Είναι ένα βιβλίο μικρό, αλλά αριστούργημα από κάθε άποψη, από περιεχόμενο, αλλά και από σχεδίαση. Και συνεχίζεται η παρουσία της Επιτροπής Ποντιακών Μελετών. Μας παραχωρείται, στεγαζότανε σε ένα γραφιάκι μικρό στην οδό Κολοκοτρώνη. Επί των ημερών του Οδυσσέα Λαψίδη και με παρότρινση της αδελφής μου, να σου γνωρίσω τον μικρό μου αδελφάκι, εγώ οικονομολόγος και πολιτικός μηχανικός, έχοντας η κατασκευαστική εταιρεία, πήγα να βοηθήσω και την ανέγερση πια του κτηρίου μας στη Νέα Σμύρνη, ένα 4όροφο κτίριο. Στο υπόγειο στεγάζουμε όλες τις εκδόσεις, τα ανάτυπα των εκδόσεών μας, που σήμερα έχουμε φτάσει 63 τόμους, 45 αυτοδελή παραρτήματα, 4 της νέας σειράς ποντιακά παράφυλλα και 15 άλλες εκδόσεις,
αισίως των 120 τόμους πρωτογενούς υλικού, με 40.000 αντίτυπα, να τα έχουμε στα υπόγεια του κτηρίου μας. Ευτυχώς έχουμε συνέχεια και ανταπόκριση, τα προμηθεύονται, είναι πάμφθηνα από 10 ευρώ έως 15 και πιο μεγάλη μας έκδοση, και τα έσοδα πάλι διατίθενται για τη συνέχιση των εκδόσεών μας. Στο ισόγειο του κτηρίου μας αυτού, που είναι στη Νέα Σμύρνη, στεγάζονται τα γραφεία του Προέδρου, του Γραμματέως, του Βιβλιοθηκονόμου και η αίθουσα του Συμβουλίου. Εκεί έχουμε αναρτήσει τις φωτογραφίες των ιδρυτικών μελών, εκτός των δύο ιεραρχών, του Λεωνίδα Ιασονίδη, αυτού του περίφημου πολιτικού επί σειρά ετών υπουργού στην κυβέρνηση του Βενιζέλου, του Δημοσθένη Οικονομίδη, ενός σπουδαίου φιλολόγου που ήταν καθηγητής στη Μεγάλη του Γένου Σχολή, του Θεοφύλακου, του ιατρού. Έχουμε όλες τις φωτογραφίες των ιδρυτικών μας μελών, που το θεωρούμε τιμή μας και η ελάχιστη απόδοση φόρου τιμής ημών των νεωτέρων στην πρωτοβουλία αυτή τη σπουδαία που είχαν. Δεν θα σας κουράσω, όλοι τα ιδιωτικά μας μέλη ήταν σημαντικές προσωπικότητες κοινωνικής, πολιτικής, πνευματικής ζωής του πόντου. Η ιστορία συνεχίζεται, η Επιτροπή στέκεται πολύ καλά στα πόδια της, έχουμε φίλους, έχουμε εκλεκτά μέλη ανάμεσα και τον Κλάση, τον Αγγλίδη, είναι μέλος της Επιτροπής. Με τη συμπλήρωση 550 χρόνων, ένα ακόμα επαιτειακό εύχομα, 550 χρόνια από την άλωση της Τραπεζούντας. Σπουδαίες συνεργασίες με καθηγητές πανεπιστημίων, με διδάκτορες, με ανθρώπους του πνεύματος. Και δεν σταματάμε εκεί. Όνειρο του Οδυσσέα Γραψίδη, αυτού του φλογερού επιστήμονα και μεγάλου βυζαντινολόγου, να αποκτήσει η Επιτροπή Ποντιακών Μελετών μουσείο που να στεγάσει τα κοιμήλια. Τα κοιμήλια του ελληνισμού, σκόρπια στα σπίτια των συμπατριωτών μας, απροστάτευτα, αναξιοποιητά, διότι ο καθένας μας μπορεί να έχει 1, 2, 3 κοιμήλια στο σπίτι του, να τα διαφυλάσει, αλλά είναι μόνο για τον εαυτό του και ενδεχομένως αν έχει κληρονόμους και αν οι κληρονόμοι του είναι φιλίστορες και δεν τα πετάξουν στον κάλαθο των αχρήστων. Ξεκινήσαμε λοιπόν παρέα με τον Οδυσσέα Γραψίδη και ολοκληρώσαμε το Μουσείο του Ποντιακού Ελληνισμού που στεγάζεται στο δεύτερο όροφο, ένα περίφημο μουσείο που σας καλώ όλους να το επισκεφτείτε όταν δοθεί ευκαιρία. 1050 περίπου κοιμήλια κάθε μορφής, εκκλησιαστικά, συγγήλια, πατριαρχικά, φορεσιές, όργανα μουσικής, τίτλοι σπουδών από το Φροντιστήριο Τραπεζούντος και από τα άλλα μεγάλα ευαγή ιδρύματα του Πόντου, το Φροντιστήριο Αργυρουπόλεως. Η μορφή του καπετάν Γιώργη Πασά Κωνσταντινίδη, ο Βλάσης μας έδειξε το γιο του τον Κωνσταντίνο, τον μεγάλο επιχειρηματία από τη Μασσαλία. Ο πατέρας του ήταν ο καπετάν Γιώργης Πασάς Κωνσταντινίδης, ισόβιος δήμαρχος Κερασούντος, είχε ταχυριχθεί, το οποίο έχουμε προσωπικά του αντικείμενα, το ψήφος κτλ. Σε ειδική βιτρίνα στην Επιτροπή Ποντιακών Μελετών και συνεχώς μας έρχονται δωρεές. Έχουμε από έναν από τους βουλευτάς του Οθωμανικού Κοινοβουλίου, τον Κοφίδη τον Γιώργο, τον οποίο τον κρέμασαν
στην Αμάσια, έδειξα αγχώνες ομλάσεις. Ο εγγονός του είχε κοιμήλια από τον παππού, τα οποία μας τα έδωσε, και στον πρώτο όροφο, επειδή ήδη ο δεύτερος όροφος είναι γεμάτος από εκθέματα, έχουμε κάνει περιοδικές εκθέσεις και εκθέτουμε όλα αυτά τα καινούργια κοιμήλια που μας έρχονται και που είναι πάρα πολλά. Υπεύθυνη στο μουσείο μας είναι η Λένα Ικαλπίδου, μια γνωστή προσωπικότητα αρχαιολόγος, η οποία το υπηρετεί φυσικά όλοι όσοι υπηρετούν την Επιτροπή Ποντιακών Μελετών. Την υπηρετούν καταρχήν φιλότιμα και με γνώση, αλλά και άφιλο κερδός. Μπορώ να πω όχι μόνο άφιλο κερδός, αλλά πολλές φορές βάζοντας και το χέρι στην τσέπη. Η Λένα Ικαλπίδου λοιπόν έγραψε ένα βιβλίο, είναι το παράρτημα 40 του Αρχείου Πόντου, Ιστορικό Λαογραφικό Μουσείο του Ποντιακού Ελληνισμού. Το μουσείο αυτό εγκαινιάστηκε ακριβώς πριν από 25 χρόνια, Φλεβάρι του 1998. Απλά ήταν 15 Φλεβάρι και δεν ήταν από σήμερα 2. Τα εγγένεια του μουσείου μας τα έκανε ο τότε πρόεδρος της Δημοκρατίας, ο Κωστής Στεφανόπουλος. Και πού είναι? Στη Νέα Σμύρνη, οδός Αγνώστων Μαρτύρων 73. Είναι κοντά στα νεκροταφεία Νέα Σμύρνης, Παλαιού Φαλήρου, Καλιθέας. Είναι μαζί Και Νέα στο χώρο. Σμύρνης, όλα Και μαζί. Νέα Σμύρνης, Όλα Παλαιού Φαλήρου είναι μαζί. Να καλέσουμε όπως είναι το ακροατήριο σε μια εκδήλωση. Είναι προσκαλεσμένοι μας όλοι, είτε κατά μόνες είτε ομαδικώς, οτιδήποτε, θα είναι χαρά μας να τους φιλοξενήσουμε και να γνωρίσουν από κοντά την Επιτροπή Ποντιακών Μελετών. Στο τρίτο όροφο της Επιτροπής Ποντιακών Μελετών στεγάζεται η βιβλιοθήκη μας με τα σπάνια βιβλία. Ένας από τα ιδρυτικά μας μέλη, ο Χρυσόστομος ο Μυρίδης, όταν ήρθε από τον Πόντο, έφερε τη βιβλιοθήκη του, η οποία αριθμούσε 467 βιβλία. Ανάμεσα στα βιβλία του ήταν αυτό που έχουμε και είναι παλαιότερα, η παλαιότερη έκδοση, χρονολογείται από το 1550 και έχει εκδοθεί στη Βασιλεία της Ελβετίας. Αυτό είναι το παλιότερο βιβλίο. Από τα 457 βιβλία που ξεκινήσαμε, συν κάποια ακόμα τα οποία μας προσέφεραν, σήμερα οι τίτλοι των βιβλίων που στεγάζει η βιβλιοθήκη μας είναι περίπου 5.900 και πλουτίζεται συνεχώς. Αυτά τα βιβλία όλα είναι επιστημονικά, ιστορικά, διατίθεται, όχι δεν διατίθεται, αλλά τα επισκέπτονται νέοι επιστήμονες και παλαιοί, όσοι κάνουν διδακτορικά διπλώματα, διότι στην αίθουσα αυτή είναι και αίθουσα που κάνουμε τα συνέδριά μας. Και είναι ανοιχτά κάθε μέρα. Έχουμε 3 ανθρώπους που υπηρετούν την Επιτροπή Ποντιακών Μελετών, μία κοπέλα για τη συντήρηση, έχουμε μία γραμματέα που έχει τελειώσει στο Πανεπιστήμιο και ένα βιβλιοθηκονόμο που έχει τελειώσει και αυτό στο Πανεπιστήμιο, το Στάθη, που καθημερινά είναι από τις 10 το πρωί μέχρι τις 4 το απόγευμα. Μπορώ να σας πω και αυτό με συγκινεί, και αν μένω και εγώ για πολλά χρόνια στη θέση αυτή του Προέδρου που μου ανέθεσαν, είναι το ότι βλέπω με συγκίνηση να έρχονται
ερευνητές, νέοι επιστήμονες, μελετητές να κάθονται και να γράφουν, να παίρνουν στοιχεία. Με συγκινεί γιατί έρχονται τουλάχιστον 700-800 άτομα ετησίως και επισκέπτονται το μουσείο μας. Την Τρίτη ξεναγούμε ένα σχολείο από τον Ασπρόπυργο με 45 παιδιά. Μετά από 13 μέρες έχουμε μία επίσκεψη από μία πόλη της περιοχής της Πιερίας. Έρχονται ομαδικώς, έρχονται μεμονωμένα, έρχονται άνθρωποι οι οποίοι πληροφορούνται την ύπαρξη για να έρθουν να επισκεφτούν, να γνωρίσουν και να πάρουν στοιχεία. Αυτό είναι για μας που υπηρετούμε την Επιτροπή μια ενθάρρυνση, γιατί βλέπουμε ότι υπάρχει αναγνώριση του έργου. Το εκδοτικό έργο είναι πολύ μεγάλο της Επιτροπής. Θα κλείσω αυτή την εισήγησή μου παρουσιάζοντας ένα πολύ ενδιαφέρον βιβλίο της σειράς των άλλων εκδόσεων. Αντιπρόεδρος της Επιτροπής είναι ο Αλέξης Σαββίδης, είναι ομότιμος καθηγητής ιστορίας των Βυζαντινών και νεωτέρων χρόνων στο Πανεπιστήμιο της Πελοποννήσου. Συνταξιοδοτήθηκε πέρυσι. Αυτό είναι ένα βιβλίο το οποίο έχει πραγματοποιήσει 3 εκδόσεις. Το κράτος των μεγάλων κομινών της Τραπεζούντας, ένα από τα 2 που ανέφερα προηγουμένως, 1241-1461 μετά Χριστό. Η Βυζαντινή Αυτοκρατορία του Πόντου, μια ευσύνοπτη ιστορική επισκόπηση σε 3η έκδοση. Δεν θα σας κουράσω άλλο. Θα σας ευχαριστήσω για την παρουσία σας και την υπομονή σας. Θα σας παροτρύνω μέσα στα ενδιαφέροντα και στις ασχολίες που όλοι έχουμε να δώσετε στον εαυτό σας μια ευκαιρία ή θα σας δώσουμε εμείς την ευκαιρία σε μια εκδήλωσή μας την προσεχή, στέλνοντας εδώ προσκλήσεις να επισκεφτείτε την Επιτροπή Ποντιακών Μελετών για να γνωρίσετε την Επιτροπή, το έργο και τα παιδιά που την υπηρετούν. Είναι μια ηθική δικαίωση και είναι και καλύτερη αμοιβή για μένα που υπηρετώ και όλα τα μέλη του ΔΣ, ανάμεσα στα οποία είναι, όπως λέει και η αδερφή μου, ο μικρός της αδερφός και εγώ λέω η μεγάλη μου αδερφή, η Έλσα, φιλόλογο λαογράφος, η οποία έχει γράψει και έχει εκδώσει την περίφημη λαογραφία του Πόντου, οι 4 εποχές και οι μήνες, ένα αριστούργημα με πάρα πολύ υλικό, η λαογραφία του Πόντου. Ίσως είναι ένα μοναδικό σύνδραμα. Εκτός αυτού βέβαια έχει γράψει για τα μετεωρολογικά φαινόμενα στον Πόντο, έχει γράψει για τον Άγιο Γεώργιο στον ερμό του Πόντου, έχει γράψει και μεταφέρει και στην καθομιλουμένη ποντιακά παραμύθια, έχει πλήθος έργου και θα γνωρίσετε αν θα έρθετε στην Επιτροπή και ξεχωριστά και το έργο αυτό της Έλσας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Μπορεί να κλείσει. Λοιπόν, ευχαριστούμε τον κύριο Γαλανίδη. Νομίζω ότι δεν χρειάζεται να κάνουμε συζήτηση. Έχουμε κλείσει τον κύκλο και τον ιστορικό και τον σύγχρονο.